Εδώ τα ακούτε για τα καλά. ΕΟΕΛΑΣ Web Radio. Των Ελλήνων ηγεμών κατασταθείς και τιμωρήσας θεβουλόμενος Πέρσας, διέβηνη στην Ασίαν υπάρξαντων ημών. Και γαρ περινθείς σε βοηθήσατε, ή των εμών πατέρα ειδίκουν. Και εις Θράκην εις ημείς ήρχομεν δύναμην έπεμψεν όχος. Του δε πατρός αποθανόντος υπό των επιβουλευσάντων ους ημείς συνετάξατε, ως αυτοί εν τες επιστολές προς άπαντας εκομπάσατε. Και αρσήν αποκτήνεντός σου με τα βαγόου και την αρχήν κατασχόντος δικαίως. Μακεδονία κλαίει, κάποιοι την ξεχάσανε, το όνομα το τιμημένο, βάρβαροι ντροπιάσανε και το θρυλικό αστέρι σύμβολο τους φτιάξανε. Η Μακεδονία κλαίει, σαν θυμάται τα παλιά, κλαίνε σε ρε Σαλονίκη για τα αστέρι του βορρά. Η Μακεδονία κλαίει, σαν θυμάται τα παλιά, τότε που γράφει ιστορία με ατσάλι και φωτιά. Η Μακεδονία κλαίει, νοσταλγώντας τα παλιά, απ' το Αλεξανδρού τα χρόνια ως του Παύλου του Μελά. Έγραψαν πάνω στο χώμα με το αίμα λευτεριά. Μακεδονία κλαίει, μα η Κρήτη στο νοτιά, πάνω απ' τα βουνά φωνάζει, είμαι δίπλα σου ξανά. Αγωνίζω το μαχαίρι που ποτέ δεν προσκυνά, αγωνίζω το μαχαίρι. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Όπως κάθε Πέμπτη βράδυ και σήμερα είμαστε εδώ. Σήμερα είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά, γιατί στον αέρα, στο τηλέφωνο μας βρίσκεται μια εξαιρετική μου φίλη και εξαιρετική συνάδελφος δημοσιογράφος. Είναι η κυρία Πόπη Σουφλή, η οποία είχε την εφημερίδα Αττικά Νέα πολλά χρόνια και τώρα τα έχει σε διαδικτυακή μορφή. Κυρία Σουφλή, χαίρετε. Καλησπέρα κύριε Παπαζήση, καλησπέρα σε όλο το team του σταθμού σας, καλησπέρα στους ακροατές και μια ευχή. Όλοι να έχουμε υγεία,
να έχουμε δύναμη ψυχής και πνεύματος και αποφασιστικότητας για να διεκδικήσουμε την πατρίδα μας πίσω, όσο και αν μας κοστίζει αυτό. Μακάρι να βρούμε τη διάθεση, αγαπητοί μου, να βρούμε τη διάθεση να μπορέσουμε να αγωνιστούμε. Αλλά δεν το βλέπω. Δεν το βλέπω, γιατί κοίταξε να δεις, από καταβολής μας σαν λαός, μας άρεσαν τα ψέματα των πολιτικών. Από την αρχαία Ελλάδα, αν θα δεις, και στην νεότερη Ελλάδα, είμαστε οι ίδιοι πάντοτε. Μας άρεσαν τα ψέματα των πολιτικών και πέφταμε στην παγίδα πάντοτε. Ναι, μας αρέσει να μας κανακεύουνε. Αυτό, κανάκεμα, στην ουσία κανάκεμα είναι. Ναι. Να πούμε όμως κάτι. Εδώ που βρίσκεται η Ελλάδα είναι η πρώτη φορά ιστορικά που φτάνει σε αυτό το σημείο. Εδώ λοιπόν δεν υπάρχουν δύο δρόμοι, υπάρχει μονόδρομος. Ή θα πεθάνουμε, ή θα δώσουμε τον αγώνα μας για την πατρίδα μας, ή θα ζήσουμε με ζουδούλι. Εγώ προσωπικά το αρνούμαι κάτι τέτοιο. Και με οποιοδήποτε κόστος, ακόμα και τη ζωή μου αν χρειαστεί, θα τη δώσω για την πατρίδα μου. Έτσι ξεκινάω. Και να είσαι σίγουρος, αγαπητέ Γιάννη, και θα μπω στον Ενικό, γιατί δεν θέλω να κάνουμε μια συζήτηση μέσα σε πλαίσιο συγκεκριμένο, ούτε σε όρια. Θα ήθελα να κάνουμε μια συζήτηση έτσι όπως θα την κάναμε σε μια παρέα αν ήμασταν. Και μια και είμαι και μεγαλύτερη, σου επέτρεψέ μου να σου μιλήσω στον Ενικό. Δεν θα διαφωνήσω, κυρία Σοφλή, δεν θα διαφωνήσω. Ήθελα σε λέω Πόπι. Λοιπόν, και θα κάνουμε μια συζήτηση έτσι όπως θα την κάνουμε σε μια παρέα. Βεβαίως. Θα τσακωθούμε, θα συμφωνήσουμε, θα πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν μπορώ να τσακωθώ μαζί σου και το ξέρεις. Ο ελληνικός λαός, ο ακροατής αυτή τη στιγμή, θέλει κάτι διαφορετικό. Κουράστηκε, αηδίασε, συχάθηκε. Θέλει λοιπόν να ακούσει μία φωνή που αν θέλεις τον αντιπροσωπεύει. Πετάω από πάνω μου την ταμπέλα του δημοσιογράφου και κρατάω μόνο, σας παρακαλώ επίτρεψέ μου, κρατάω μόνο την ταμπέλα του ενεργού πολίτη. Το ίδιο κάνω και εγώ, μην νομίζεις. Αλλά είναι επίκτητα. Εάν μπορέσουμε να κρατήσουμε να είμαστε ενεργοί πολίτες και να κρατήσουμε την ταμπέλα του ενεργού πολίτη, αυτό είναι το σημαντικότερο. Μα εγώ το κάνω αυτό συνέχεια. Πάρα πολύ ωραία. Δεν είμαι λοιπόν, απλά υπηρετώ ένα χώρο που θεωρώ ότι τουλάχιστον μέχρι σήμερα, άσχετα αν μου έχει δώσει πάρα πολλές πίκρες, μου έχει δώσει μια μεγάλη χαρά. Να αναγνωρίζεται η παρουσία μου στο χώρο της δημοσιογραφίας ως μια έντιμη παρουσία. Δεν θα σου έλεγα, δεν είμαι η δημοσιογράφος, είμαι απλά η δημοσιογράφος εκείνη που προσπαθεί να είναι πάντα δίπλα στον πολίτη και απέναντι στις εξουσίες. Με κόστος τεράστιο, και ανθρώπινης ζωής. Γι' αυτό όπως είδες χαρακτήρισα και δημόσια η μεγάλη κυρία της ελληνικής δημοσιογραφίας. Για μένα αυτή. Εγώ το πήγα στο θέμα της ηλικίας. Όχι. Καταλαβαίνεις πώς το πάω, καταλαβαίνεις. Γιάννη μου, σου ζήτησα... Εγώ έμπρακτα, εγώ αυτό που λες εσύ το έχω κάνει έμπρακτα. Έχω παίξει 3 φορές φάπες με το χάρο. Έχουν αποδειχθεί αυτά στο παρελθόν, δεν χρειάζεται να τα ξαναλέω. Δεν υπάρχει λόγο. Μόνο αυτό σου λέω για να καταλάβεις, μόνο αυτό. Μπράβο. Επειδή λοιπόν μου ζήτησες, με ρώτησες όταν θα μου πρότεινες και είναι τιμή για μένα και είναι διπλή τιμή για μένα για 2 λόγους. Κατά πρώτον, γιατί σε εκτιμώ ως άνθρωπο και ως συγγραφικό πλούσιο συγγραφέα, μάλλον συγγραφέα με πλούσιο συγγραφικό έργο. Ό,τι μπορώ έκανα και εγώ, ό,τι μπόρεσα έκανα. Με τεράστιες αποκαλύψεις που αν ο ελληνικός λαός ήξερε στο σύνολό του ποιος είσαι, θα σε θεωρούσε από τις λίγες ελπίδες που έχουν απομείνει στην επιβίωση αυτού του λαού. Ίσως θα δικαιωθώ μετά θάνατον, δεν πειράζει. Πάντα μετά, δεν πειράζει, δεν μας ενδιαφέρει μας αυτό, πότε θα δικαιωθούμε και αν θα δικαιωθούμε. Ούτε αν θα επιβεβαιωθούμε. Εγώ ξέρεις. Μας ενδιαφέρει ότι τουλάχιστον το μέτωπό μας είναι καθαρό. Ακριβώς. Η ψυχή μας είναι ελληνική. Αυτό. Σε όποιον αρέσει, σε όποιον δεν αρέσει. Δεν πειράζει. Η χριστιανική ορθόδοξη. Εγώ δεν αποποιούμε αυτό που είμαι. Εάν ήμουν αν το κάναμε αυτό. Να χαρακτηρίσει ο καθένας όπως θέλει. Θέλει εθνίστρια, θέλει εθνικίστρια, θέλει φασίστρια. Για μένα πάνω απ' όλα είναι η πατρίδα μου, η θρησκεία μου, η πίστη μου και η οικογένειά μου. Εάν αυτά τα 3 αένα και τεράστια σε έννοια
σύμβολα, έχουν παραποιηθεί, έχουν κλεβαθεί, έχουν κατηγοριοποιηθεί ότι αφορούν. Το χρησιμοποίησαν το ΕΠΗΝ, το χρησιμοποίησε η Χούντα. Δεν με ενδιαφέρει εμένα αυτό. Ούτε και εμένα. Εμένα δεν μου αλλοιώνει αυτό που διδάχτηκα από τους γονείς μου και κυρίως από τον πατέρα μου. Το πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, αυτά είναι το α και το ω στη ζωή ενός ανθρώπου. Βέβαια, να προσθέσω κάτι για να σε βοηθήσω. Όταν ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης ήταν στην Πνίκα με τους μαθητές του σχολείου, ενός σχολείου, τους είπε: εμείς, λέει, για να είστε εσείς ελεύθεροι, πήραμε τα όπλα, λέει, υπερπίστεως και πατρίδος. Ακριβώς. Πρόσεξε το. Υπερπίστεως είπε πρώτα. Και πατρίδος. Μα αν δεν έχεις πίστη, δεν μπορείς. Αν δεν έχεις μέσα σου. Το μεγαλύτερο ιδανικό είναι αυτό. Ακριβώς. Αυτό σου δίνει τη δύναμη. Μέσα σου πίστη, εγώ θα έλεγα, δεν με πειράζει που μπορεί ο καθένας να έχει πίστη. Έτσι. Σε ποιο Θεό μπορεί να έχει πίστη. Έτσι. Δεν κρίνω τους ανθρώπους με αυτό το δεδομένο. Αλλά όχι, μπορώ να σου κάνω ένα ερώτημα για να δεις ότι δεν είναι έτσι. Εγώ έχω υπηρετήσει στρατιώτης και δίπλα μου ήταν μουσουλμάνος. Εσύ πιστεύεις ότι θα πολεμούσα εγώ και αυτός με την ίδια λύσα για την Ελλάδα? Δεν μιλάω για την πατρίδα. Όχι, δεν μιλάω γι' αυτό. Όταν λέω Θεός δεν εννοώ Ισλάμ. Να διευκρινίσω. Δεν με ενδιαφέρει αν κάποιος δεν πιστεύει στον Χριστό, στον ένα και μοναδικό Χριστό, αλλά πιστεύει στους αρχαίους θεούς. Αυτό εννοώ. Δεν μας ενδιαφέρουν, αυτές κάνουν τι θέλουν. Εάν είναι μέσα του Έλληνας, δεν θα τον απορρίψω. Μην ξεχνάς ότι στο 1821 οι καθολικοί, οι χριστιανοί, οι καθολικοί που ήταν στις Κυκλάδες, δεν αγωνίστηκαν. Και μάλιστα ζήτησαν. Σου είπα, εάν μέσα χριστιανοί τα χαμού. Έχει η Ελλάδα, δεν υπάρχει περίπτωση. Για μένα είναι το χέρι που θα σφίξω. Ποπί. Σε ένα κοινό αγώνα. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να σου πω κάτι. Ναι. Με ρώτησες, όταν με πήρες τηλέφωνο και μου ζήτησες να κάνουμε την εκπομπή, με ρώτησες ποιο θα είναι το θέμα μας. Τι θες να μιλήσουμε, πολιτική, για ποιο θέμα θες να μιλήσουμε. Δεν θα έπρεπε να σου προτείνω κάτι. Ένα συγκεκριμένο θέμα. Ως δημοσιογράφος δεν είμαι παντός επιστητού. Όχι, δεν είπα εγώ κάτι τέτοιο. Πάντοτε. Μισό λεπτό, Γιάννη μου. Θέλω να κάνουμε μία εκπομπή αποτυπώνοντας την ελληνική πραγματικότητα στο σήμερα. Μία εκπομπή περί θυελλωδών ανέμων και ταραγμένων υδάτων. Και να γίνουμε και εσύ και εγώ η γέφυρα που από τη μία πλευρά της όχθης θα μεταφέρουμε στην άλλη πλευρά αυτά που πιστεύουμε μέσα μας, ως άνθρωποι, ως χριστιανοί, ως Έλληνες. Θα έλεγα λοιπόν ότι περνάμε πάνω από ένα φαντόθελα αυτό το υπέροχο μουσικό χαλί να το ακούσω. Δυστυχώς δεν έχω τη δυνατότητα, στο είπα. Δυστυχώς. Ναι, το είπες. The bridge over troubled water. Δεν πειράζει. Τι να κάνω. Χίλια συγγνώμη. Θα ακριβώς αυτό το οποίο έτσι σκεπτόμουν την εκπομπή αυτή τη δική σου. Χίλια συγγνώμη, έτσι και πάλι. Να σου πω και να σου συμπληρώσω εδώ μια τιμή, γιατί για μένα είναι μεγάλη τιμή, το ότι σήμερα ο Ερευνητικός Οργανισμός Ελλήνων με προσκαλεί στην έδρα του. Τα παιδιά αυτά στα οποία σήμερα γίνεται η εκπομπή αυτή, θεωρώ ότι είναι από εκείνα που έχουν αυτό το υπέροχο άρωμα της αληθινής Ελλάδας. Και πού να δεις τι θα γίνει την Κυριακή, υπόπη μου, που θα είσαι πάλι εδώ. Τι πράγμα? Την Κυριακή λέω που να δεις τι θα γίνει. 11 ώρες εκπομπή θα κάνουμε. 11 ώρες εκπομπή. Θα είσαι και εσύ καλεσμένη μας για ένα μικρό χρονικό διάστημα, βέβαια. Αν και αγαπώ πάρα πολύ τον τόπο μου, έχω μια ιδιαίτερη αγάπη στη Θεσσαλονίκη. Πολλοί φίλοι μου λένε και πολλοί αναγνώστες και φίλοι καρδιάς που είναι από τη Θεσσαλονίκη μου λένε ανέβα εδώ. Λοιπόν, ξέρεις, δεν θέλω και πολύ να τα παρατήσω, να τα βροντίξω όλα εδώ. Ναι, σε καταλαβαίνω εγώ, μην ανησυχείς. Να γίνω Θεσσαλονικιά. Σε καταλαβαίνω, μας αγαπάς πολύ εδώ πάνω όλους. Την Κυριακή πάλι θα σε έχουμε εδώ. Πρόσεξε με τώρα να ξεκινήσουμε, να σου πω τώρα το εξής. Ξεκινήσουμε λοιπόν και να ξεκινήσουμε. Θέλω να σου δώσω μία πάσα. Την Κυριακή λοιπόν έκανα ένα δισέλιδο άρθρο στην Ελεύθερη Ώρα και ρωτώ τι απέγιναν τα 233 δις ευρώ που πήραν οι ελληνικές τράπεζες και τα χρεώθηκε οι δίθεν ελληνικές τράπεζες και τα χρεώθηκε ο ελληνικός λαός. Έχω τα πάντα με αποδείξεις εδώ μέσα. Ξέρω ότι ο κύριος Θεοδωρίδης στο Αντίσταση τώρα, τον σύλλογο, τα πήγε σε όλα τα κόμματα. Και άντε λέω ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος δεν θα ρίχναν τον εαυτό τους από την κυβέρνηση.
Γιατί αυτά τα στοιχεία που υπάρχουν εδώ ρίχνουν την κυβέρνηση και τους βάζουν φυλακή. Όλα τα εφημερίδες κυβερνήσεως και οι νόμοι, δια των οποίων πήραν δανεικά απ' έξω, τα δώσαν στις τράπεζες και τα χρεώθηκε ο ελληνικός λαός. Και κανείς δεν έκανε τίποτα. Και λέω εγώ τώρα, άντε ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έκανε τίποτα. Ο κύριος Καμένος, ο κύριος Μιχαλολιάκος προτίμησε να πάει αυτό στη φυλακή έχοντας αυτά τα στοιχεία στα χέρια αντί να τους βάλει αυτό στη φυλακή. Οι υπόλοιποι, το κουκουέ που φωνάζει και τσιρίζει. Η Δημάρ, ο ΣΥΡΙΖΑ ειδικά. Αλλά ερωτώ εγώ αγαπητή μου Πόπη και απάντησε μου μετά εσύ. Για να κάνουν έτσι για την εξουσία αυτή σε μια χώρα που είναι χρεοκοπημένη όπως μας λένε και δεν έχει λεφτά, αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν πολλά λεφτά για φάγωμα ακόμα. Πάρα πολλά. Αυτό είναι δεδομένο. Μπράβο, να ξέρουμε τι λέμε. Η Ελλάδα είναι το ωραιότερο, και όχι επειδή είμαστε Έλληνες, αυτή είναι η πραγματικότητα. Το ωραιότερο οικόπεδο του κόσμου. Με έναν απίστευτο πλούτο μέσα της, απίστευτο ορυκτό πλούτο μέσα της, με μια μεγάλη ατυχία. Να μην την κατοικούν Έλληνες. Ελληνόφωνους πολιτικούς έχουμε, δεν έχουμε Έλληνες. Ελληνόφωνους. Ελληνόφωνους. Την ευθύνη μας ως λαού δεν έχουμε δικαίωμα να τη βγάλουμε από πάνω μας. Φυσικά. Έχουμε και εμείς ευθύνη, γιατί αυτοί που είναι εκεί πάνω, εμείς τους έχουμε στείλει. Φυσικά. Να ξεκαθαρίσουμε όμως φυσικά. Συνένοχοι είμαστε. Αυτή τη στιγμή, κάπως αλλιώς ήθελα να ξεκινήσω, κάνοντας λόγο για για τους πυλώνες, για τους θεσμούς δηλαδή, μιας χώρας η οποία έχει καταρακωθεί. Επειδή όμως μου πέταξες μία πάσα η οποία δεν μου είχες πει ευλογημένε ότι η πρώτη πάσα που θα μου έκανες θα ήταν και μια λαβοματιά. Γιατί λαβοματιά, Πόπη? Θα σου πω. Γιατί, για να καταλάβω. Δεν τα είπα ωραία? Διότι... Στεναχωρέθηκες που τα άκουσες αυτά, το ξέρω. Θα σου πω γιατί. Γιατί αυτό το οποίο κάνει ο Παναγιώτης ο Θεοδωρίδης πριν 3 χρόνια περίπου και το ξεκινήσανε αυτός και άλλος ένας, ο Γιώργος Σουσαρής. Βασικά ο Παναγιώτης ήταν ο Θεοδωρίδης, ήταν αυτός που έκανε τη μεγαλύτερη δουλειά, τη μεγαλύτερη έρευνα. Τι συνέχισε ο Θεοδωρίδης? Τον εκτιμώ αφάνταστα και το ξέρεις. Το τρίτο μέλος αυτής της παρέας ήμουνα εγώ. Μπήκαν και άλλοι πολίτες μέσα σε αυτή την προσπάθεια που μας ένωσε με ένα κοινό σκοπό. Ανιδιοτελώς και χωρίς πολιτικές βλέψεις, να το ξεκαθαρίσω αυτό το πράγμα, μπήκαμε σε μια διαδικασία να κάνουμε μια ομάδα που θα βοηθούσε, θα ενημέρωνε, και γι' αυτό μπήκαν και bloggers μέσα, θα ενημέρωνε τον ελληνικό λαό ότι υπάρχει η δυνατότητα της διαγραφής και όχι της μείωσης των δανείων. Δηλαδή δεν έχουν δικαίωμα οι τράπεζες να σου ζητάνε ούτε €1 να δώσεις τη στιγμή που το έχεις πληρώσει ως Έλλην πολίτης με πάνω από 233 δις. Θα μπορούσαν να ζητήσουν. Γιάννη, κάτι να σου πω, είναι πολύ σοβαρό. Εδώ ανοίγεις πληγές και ανοίγεις διαδρόμους που ούτε καν τους φαντάζεσαι. Πρόσεξε τώρα τι γίνεται. Αυτή η προσπάθεια λοιπόν με βασική δουλειά πλέον του μεν Σαρή να παραμένει στα μετόπισθεν και να ψάχνει περισσότερο σε ΦΕΚ και σε λοιπά πώς μπορεί να δέσει όλο αυτό το πακέτο, και του Θεοδωρίδη, του Παναγιώτη να τρέχει και να οργώνει όλη την Ελλάδα για να ενημερώσει τον κόσμο όσοι έχουν κόκκινα δάνεια τι πρέπει να κάνουν για να προστατευτούν. Έχουν πάει και οι δυο τους και έχουν δει όλα τα κόμματα. Από όλα τα κόμματα στην ουσία, αν εξαιρέσουμε τον Καμένο και τον τότε και τον νομίζω μα και εκείνοι δεν κάναν τίποτα. Ήτανε, που το είπε νομίζω ο Καμένος το 12. Μια κουβέντα είπε μόνο μες στη Βουλή και τίποτα άλλο. Ναι, και ο Καπερνάρος μες στη Βουλή. Ναι, αυτό τίποτα άλλο, μια κουβέντα μόνο. Μέσα και τελειώσαμε. Και τελειώσαμε εκεί. Που μπορούσαν να ρίξουν την κυβέρνηση. Άλλος. Είδαμε λοιπόν ότι από τα κόμματα ότι δεν μπορούσαμε να περιμένουμε στην ουσία τίποτα. Επρόκειτο περί πολιτικών απατεώνων. Και αυτό δεν θα πάψω να το λέω ποτέ. Όλες οι κορυφές. Ναι. Πολιτικοί απατεώνες. Ναι. Κοροϊδεύουν τον κόσμο. Μπήκαμε λοιπόν μετά, βλέποντας την απήχηση που είχε από τον κόσμο και ο οποίος ζητούσε έναν φορέα να καλυφθεί κάτω από αυτόν, δηλαδή οι δανειολήπτες να καλυφθούν κάτω από ένα φορέα, αποφασίσαμε να κάνουμε
ένα κίνημα, κόμμα, δεν το είχαμε προσανατολίσει ακόμα τελεσίδικα τι θα είναι. Αυτή η προσπάθεια λοιπόν, η οποία ήταν πεντακάθαρη, πήραμε μία απόφαση και κάναμε ένα καταστατικό. Το καταστατικό ήταν, εκτός από τα... κάλυπτε τα πάντα και είναι ίσως πρώτη φορά που έγινε το καταστατικό, είχε δύο όρους. Δεν θα συνεργαστούμε ποτέ με κανέναν ο οποίος θα είναι πολιτικός, με κανένα πολιτικό των τελευταίων 40 χρόνων και με κανένα μασόνο. Μπράβο. Και τους δύο όρους αυτούς τους καταπάτησε ο Γιώργος ο Σαρής, ο οποίος... Πρόσεξε με όμως, Πόπη μου, δεν βρίσκεται αυτή τη στιγμή εδώ να υπερασπίσει τον εαυτό του αυτός ο άνθρωπος. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Εγώ να μην έχω πρόβλημα, κατάλαβες τι γίνεται. Γιάννη, μισό λεπτό. Αυτά τα έχω γράψει στο site μου. Α, εντάξει τότε. Τα έχω γράψει στο site μου. Έχω δεχτεί απίστευτο πόλεμο χυδαιότητας από την συμμορία που στην ουσία έγινε στην πορεία. Δεν θέλω να πληγώνεσαι και να στεναχωριέσαι τώρα. Δεν σε κάλεσα για αυτόν τον λόγο. Και συγγνώμη κιόλας. Δεν ήθελα να σου προξενήσω κάτι τέτοιο. Γιάννη, γιατί ο κόσμος πρέπει να καλυφθεί και πρέπει να προστατευτεί από ανθρώπους οι οποίοι στην ουσία τον καταδίκασαν με άλλους τρόπους. Δηλαδή, έφυγε ο Σαρής από την ομάδα που κάναμε όταν αποκαλύψαμε ότι είχε συνεργαστεί και ήθελε να καπελώσει αυτή την προσπάθεια, την ανιδιοτελή των απλών ανθρώπων. Κανένας μας δεν ήταν πολιτικός, κανένας μας δεν είχε βλέψει και δεν έχει ακόμα και σήμερα βλέψεις σε πολιτικό επίπεδο, αλλά μέσα σε αυτή την προσπάθεια είχαν μπει και πρόσωπα για τα οποία σήμερα μιλάει όλη η Ελλάδα. Πρόσωπα με ήθος και με κύρος που έχουν δώσει αγώνες φοβερούς. Θα πω μόνο δύο πρόσωπα, ήταν η Ζωή Γεωργαντά και ο Νίκος ο Λογοθέτης. Μάλιστα. Σε μια κοινή προσπάθεια. Αυτή λοιπόν, αυτά τα ονόματα που θα μπορούσαν να είναι η ελπίδα του ελληνικού λαού σήμερα, το 2013 ο κύριος Σαρής τα πρόδωσε στην ουσία συνεργαζόμενος με πρόσωπα όπως ο κύριος Τόμπρας. Δεν γνωρίζω την υπόθεση, να μην σου λέω ψέματα, δεν γνωρίζω. Ο κύριος Βελόπουλος που υπέγραψε το πρώτο μνημόνιο. Ο μετανοηθής, δεν με ενδιαφέρει αν μετανόησε. Κοίταξε, εγώ γνωρίζω ότι μετανόησε, αλλά το θέμα είναι ότι η ζημιά έγινε. Η ζημιά έγινε, διαλύθηκε εκείνη η προσπάθεια, δημιουργήθηκε το κίνημα. Εγώ το λέω για το μνημόνιο. Εγώ το λέω για το μνημόνιο, έτσι. Δεν άκουσα. Εγώ λέω για το μνημόνιο, για την υπογραφή στο μνημόνιο του Βελόπουλου. Γνωρίζω ότι το μετανόησε, αλλά η ζημιά έγινε. Να μου πει τώρα εντάξει. Να πω κάτι. Ναι. Να πω κάτι. Όταν έχεις βάλει την υπογραφή σου στην πώληση, γιατί μην κοροϊδευόμαστε για αυτά που λέει ο Καρατζαφέρης, ότι εμείς μόνο το ένα άρθρο ψηφίσαμε. Καλά, ναι. Τη βλακεία για τους χαχόλους Έλληνες. Του είπα, ναι, εγώ του το είπα. Το άρθρο που καλύπτει τα πάντα. Δηλαδή κάνατε συμφωνία με το Λύκο μπες μες στο Μαντρία αλλά φάει μόνο δύο πρόβατα. Σε μια τέτοια περίπτωση, γίνεται αυτό. Μου Γιάννη, ακόμα και αν είχα παρανοήσει και δεν είχα καταλάβει, που δεν είναι δυνατόν ένας βουλευτής να μην καταλαβαίνει, και άμα δεν καταλαβαίνει ο ίδιος έχει συμβούλους και να πάει να ρωτήσει. Έφαγε φιλότιμο, άκουμε που σε λέω τώρα, έφαγε φιλότιμο. Δεν τον υπερασπίζω, δεν έχει ανάγκη ο Βελόπουλος να τον υπερασπιστώ. Στον αέρα, στο Σύνταγμα, ζητώντας συγγνώμη από τον ελληνικό λαό. Ναι, το έχει κάνει δημόσια στην τηλεόραση. Δεν κατάλαβες. Το συγγνώμη δεν μου λέει τίποτα χωρίς το διατάφτα της συγγνώμης. Τι μπορεί να κάνει τώρα, να πάρει την υπογραφή πίσω, δεν γίνεται. Βγαίνω, έχω φοράω παντελόνια, βγαίνω στο Σύνταγμα και λέω ελληνικό λαέ, σε πρόδωσα. Και βάζω το πιστόλι στο κροταφό μου και τεινάζω τα μυαλά μου στον αέρα. Γιάννη, κοίταξε, δεν είναι εύκολο να το κάνει κάποιος κάτι τέτοιο. Χωρίς να το νιώθουμε. Η ζωή είναι γλυκιά, Πόπη, δεν είναι εύκολο να το κάνει κάποιος αυτό που λες. Είναι μια λέξη. Λέω, η ζωή είναι γλυκιά, δεν είναι τόσο εύκολο να το κάνει κάποιος αυτό που λες. Και ποιο είναι πιο γλυκό, η ζωή σε μια προδομένη και κατεχόμενη πατρίδα, δηλαδή. Ό,τι και να πεις, έχεις δίκιο, σου λέω. Και πρόσεξε με, ο Κυριάκος ο Βελόπουλος δεν έχει ανάγκη να τον υπερασπιστώ εγώ. Στο λέω. Δεν με ενδιαφέρει και να τον υπερασπιστεί. Όχι, δεν είναι ο σκοπός μου να κάνω κάτι τέτοιο, αλλά ξέρω ειλικρινά, γιατί είναι φίλος μου προσωπικός, ξέρω ότι μετανόησε ειλικρινά. Του λέω, Κυριάκο μου, λέω. Το μετανοώ, δεν λέει κάτι. Αυτή τη στιγμή οι δικές μου πληροφορίες σου τις λέω με επιφύλαξη, γιατί όταν δεν έχω δει, απλά είναι μια πληροφορία. Ότι τα κρυφά, ναι. Οι κρυφές έρευνες που έχουν γίνει για τον αριθμό των αυτοκτονιών φτάνουν τις 40.000 και. Κρυφές. Δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό. Τόσο πολύ. Αίμα.
αυτό το αίμα, αυτά τα μάτια τα παιδικά που χάνουν τον πατέρα, τη μάνα, τον παππού, τη γιαγιά που τεινάζουν τα μυαλά τους στον αέρα, που κρεμιώνται, που πέφτουν από γκρεμούς και από σπίτια. Πώς μπορείς να επιβιώσεις, ποιος άνθρωπος αντέχει, αν θέλει να λέγεται άνθρωπος, να επιβιώσει έχοντας στην πλάτη του την εθνική προδοσία με μια υπογραφή του. Οπότε δεν υπάρχει συγγνώμη για μένα, Γιάννη. Εγώ δεν ξέρω τι θα έκανα, ειλικρινά σου μιλώ. Ζητώ συγγνώμη από τον ελληνικό λαό. Αλλιώς σήκω και φύγε από την Ελλάδα. Δεν έχει δικαίωμα ούτε καν να κυκλοφορείς εδώ πέρα. Ότι ζήτησε δημόσια συγγνώμη, αυτό είναι γεγονός. Δεν σου απάντησα, δεν με ενδιαφέρει. Το ξέρω. Ο κόστος που πληρώνει. Ναι, το ξέρω, έχεις δίκιο. Σε αυτό έχεις δίκιο. Αλλά ξέρεις τι γίνεται. Τα παιδιά που δεν έχουν να φάνε. Πρόσεξε με, ο αναμάρτητος λέει πρώτος στο λίθο βαλέτο. Όχι, αγαπητέ μου. Άκουσε, αγαπητέ μου, υπάρχουν ήδη. Δεν τον υπερασπίζουμε, σου λέω ξανά. Δεν έχει ανάγκη ο Κυριάκος ο Βελόπουλος να τον υπερασπίσει. Ναι, το ξαναλέω. Υπάρχουν πολλά είδη αμαρτιών. Εάν εγώ πάω και κλέψω, γιατί δεν έχω να φάω, δεν είναι αμαρτία. Ακόμα και να σκοτώσω επειδή δεν έχω να φάω, δεν είναι αμαρτία. Όχι, άμα σκοτώσεις είναι και παρά είναι. Περίμενε, εξαρτάται ποιον σκοτώνεις. Εξαρτάται ποιον σκοτώνεις. Αν την έχεις στα μυαλά ενός πολιτικού στον αέρα. Εκεί αλλάζει το θέμα. Μπράβο. Εκεί αλλάζει το θέμα. Αυτό δεν είναι αμαρτία. Εγώ δηλαδή το λέω, αλλά. Όμως προδίδεις την πατρίδα σου, προδίδεις Λεωνίδες, Κολοκοτρώνιδες, Καραϊσκάκηδες. Σίγουρα, ναι. Αυτό είναι όχι εσχάτη προδοσία. Δεν υπάρχουν λόγια να περιγραφούν. Δεν υπάρχουν λόγια. Ειλικρινά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν θα πρέπει ο ελληνικός λαός να ομονοήσει, να πετάξει αυτές τις άμα δεις και κάνω καμιά πώς να σου πω. Όσο θα υπάρχουν κόμματα, Πόπι, μην περιμένεις να ομονοήσουμε. Ναι, πρόσεξε, άμα δεις καμιά φορά και πετάξω καμιά κουβέντα, κάνε να βάλει ένα μπίπ, ας πούμε. Πρόσεξε με, τα κόμματα μας κομματιάζουν. Άκουσε με. Μας κομματιάζουν επειδή τους δίνουμε το δικαίωμα να μας κομματιάσουν. Σήμερα λοιπόν ο ελληνικός λαός, ο οποίος έτσι είναι τα πράγματα. Έχει το τεράστιο πρόβλημα των δανείων απέναντι στις τράπεζες και πολύ σύντομα θα αρχίσουν οι κατασχέσεις και έχουν αρχίσει και πολλές κατασχέσεις. Ναι, αυτό είναι καθημερινά. Θα έπρεπε να είναι μια γροφιά, να μην βάλει κανένα κόμμα μπροστά, να ανοίξει την ψυχή του στον συνάνθρωπο και να του πει έλα εδώ, σήμερα μου παίρνουν το σπίτι, σε θέλω απ' έξω από το σπίτι μου. Και έξω από το κάθε σπίτι να βρίσκονται χιλιάδες συμπολίτες, γιατί αύριο θα πάνε και στο δικό του σπίτι. Εάν σήμερα έρθουν στο δικό μου, Γιάννη, θα έρθουν και σε σένα αύριο. Φυσικά. Αυτό πρέπει να μας γίνει συνείδηση. Μα χρησιμοποιούν τη μέθοδο της αλαμοποίησης λίγο-λίγο. Και εξακολουθούμε να είμαστε κόμματα, λοιπόν είμαστε αποκομμένοι. Εγώ από σένα είμαι αποκομμένη. Εγώ δεν θέλω να είμαι αποκομμένη. Εγώ έχω διαγράψει τελείως τα κόμματα. Θεωρώ ότι όλα τα κόμματα του Κοινοβουλίου, τουλάχιστον οι κεφαλές τους, είναι πουλημένες σε διάφορα αφεντικά. Να είσαι σίγουρη γι' αυτό. Είναι η προσωπική μου άποψη, έτσι. Και δική μου. Και δική μου. Το έχω αποδείξει εγώ αυτό. Δεν μπαίνεις στο ελληνικό κοινοβούλιο εάν δεν έχεις περάσει την μεγάλη στοά. Μα και δική μου άποψη είναι. Συμφωνούμε απόλυτα. Και αν μη τι άλλο, τουλάχιστον εσύ έχεις κάνει τέτοιο έργο ερευνητικό και συγγραφικό πάνω στον χώρο της μασονίας και της πολιτικής που είσαι κορυφή. Όχι, μόλις εντάξει. Δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανείς. Μην είναι αυτό, Λοιπόν, όχι, Γιάννη, άμα δεν είσαι κάπου καλός, μη στεναχωριέσαι, θα το πω. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το για ξέρω. μένα φίλος δεν είναι αυτός. Ειδικά εσύ, το ξέρω. Είναι αυτός που λέει και τα σύ και τα πλή. Το ξέρω. Εγώ πιστεύω ότι πιο πολλή δουλειά έκανα πάνω στον χώρο των ορυκτών με τα 3 βιβλία εκείνα τα μεγάλα που έκανα. Μπράβο. Και κινητοποίησα πάρα πολύ κόσμο. Εκεί πιστεύω πιο πολλή δουλειά έκανα. Πώς μπαίνουν στη Βουλή. Αν δεν περάσουν λοιπόν να φιλήσουν το δαχτυλίδι του 33ου και πάνω βαθμού, δεν μπαίνουν μέσα. Αυτό είναι γεγονός. Άρα λοιπόν είναι δυνατόν πρόσωπα τα οποία έχουν περάσει μέσα από αυτούς τους χώρους για να κρατήσουν μια θέση εξουσίας, να αρπάξουν μια θέση εξουσίας, είτε πολιτικής, είτε αν θέλεις και οικονομικής παράλληλα, γιατί αυτά πάνε πακέτο. Αυτά που έρχονται στη Βουλή και ψηφίζονται, δεν ψηφίζονται στο τζαμπατζίδικο όταν είναι φωτογραφικές διατάξεις. Όχι βέβαια. Μπράβο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, Πόπι μου. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Εγώ δεν ξέρω κανέναν βουλευτή να μπει και φτωχός και να βγει φτωχός. Ναι. Θέλω λοιπόν να καταλήξω για να κλείσω το πακέτο των 233 δις που πήγαν στις τράπεζες. Εάν ο ελληνικός λαός λοιπόν ήταν ενωμένος και έλεγε παιδιά,
δεν πληρώνουμε κανένα δάνειο στην τράπεζα. Δεν πληρώνουμε κανένα χαράτσι στην εφορία. Δεν πληρώνουμε κανένα χαράτσι στη ΔΕΗ. Ναι. Μιλάμε τότε πραγματικά θα μπορούσαμε να λεγόμαστε Έλληνες. Τώρα δεν είμαστε Έλληνες. Τώρα όσοι αντιστέκονται βάζοντας το κεφάλι τους στον τορβά κυριολεκτικά και τις οικογένειες, τις ζωές τους τις ίδιες, έτσι. Αυτοί έχουν το δικαίωμα να λέγονται Έλληνες. Οι υπόλοιποι ας λέγονται σκλάβοι. Γιατί μόνο σκλάβοι είναι. Δεν ξέρεις ποιες ήταν οι αντιδράσεις από αυτό το άρθρο που έβαλα την Κυριακή στην Ελεύθερη Ώρα. Δεν τις φαντάζεσαι καν. Δεν μπορώ να τα πω στον αέρα. Δεν επιτρέπεται. Έδωσα το λόγο μου να μην μιλήσω. Πρόσεξε να σου πω, Γιάννη. Κατηδίαν θα στα πω. Στον αέρα δεν επιτρέπεται. Έδωσα το λόγο μου να μην μιλήσω δημόσια. Γιατί θα κλείσω σπίτια αν ανοιχτήσω και μιλάω. Θα μπορούσε λοιπόν αυτή τη στιγμή να έχει γίνει μια προσπάθεια. Σου κλείνω επιπλέον για αυτό το περιβόητο κίνημα υπέρβαση, το οποίο κατά περίεργο τρόπο ενεπλάκη και ο περιβόητος κύριος Αποστολόπουλος που φέρεται να επιχείρησε να εξαγοράσει τον κύριο Χαϊκάλη, τον βουλευτή των ΑΝΕΛ. Εμπλέκεται το όνομά του και στην υπόθεση της υπέρβασης, του κινήματος υπέρβαση, το οποίο ο κύριος Τόμπρας ήθελε να συνεργαστεί με αυτόν τον απατεώνα. Κατά δήλωσή του και σημερινή δήλωσή του, έτσι, πρόσφατες δηλώσεις έκανε ότι είναι απατεώνας. Πρώτα όμως ήθελε να συνεργαστεί με αυτόν γιατί ήταν σύμβουλος της Deutsche Bank, της τράπεζας που έχει ισοπεδώσει τον ελληνικό λαό. Αυτοί οι μάγκες. Γιατί η Deutsche Bank, ναι, αυτό είναι γεγονός. Μπράβο. Αυτοί οι μάγκες λοιπόν θέλανε να συνεργαστούν της νέας τραπεζικής, του νέου τραπεζικού κινήματος υπέρβαση. Θέλουν να συνεργαστούν. Μιλάμε για απατεώνες. Κοινούς απατεώνες. Μακάρι να τους είχαμε εδώ να δούμε τι θα μας λέγανε. Γιατί καταρχήν. Γιάννη μου, επειδή το θέμα το έχω ανεβάσει και όποιος θέλει μπορεί να μπει στο blog κάτι κάνει και να πάει. Ποιο γούστο θα είχε, αυτό και θέλω να πω. Θα είχε πιο γούστο αν τους είχαμε εδώ. Καμία αντίρρηση. Θα είχε πιο μεγάλο γούστο που λέμε. Εγώ δεν μιλάω επί οικονομικών, εγώ μιλάω επί ηθικού. Καλά, ναι. Το διευκρινίσω. Δεν είμαι οικονομολόγος να αρχίσω και να λέω κτλ. Όταν λοιπόν ένας άνθρωπος, εγώ το έχω ανεβάσει και είναι, ο καθένας μπορεί να πάει να το δει στο αρχείο των θεμάτων μου. Κίνημα υπέρβαση και υπέρβαση. Αυτά τα δύο. Και θα δει λοιπόν, αν πάει στις παλιότερες αναρτήσεις, που δεν απάντησε σε κανένα ερώτημά μου ο κύριος Τόμπρας. Δεν απάντησε σε κανένα ερώτημά μου. Ουσιαστικά να μου απαντήσουν, εκτός από ύβρις, ο συνάδελφος ο κύριος Βραχιολίδης, ο κύριος Νούλας, δεν μου απήντησε κανείς τους. Με βρίζανε, αλλά αυτή τη στιγμή επιβεβαιώνομαι και επιβεβαιώνεται και ο Πάνος ο Θεοδωρίδης στην προσπάθεια που κάνει με το θέμα να βοηθήσει τους ανθρώπους που έχουν τα τραπεζικά δάνεια. Έτσι. Άρα λοιπόν μια προσπάθεια μεγάλη που θα μπορούσε να καταλήξει από καθαρούς ανθρώπους. Απλά μπήκαν μέσα οι μασόνοι και μας το διαλύσανε. Ως συνήθως. Και τα πολιτικά πρόσωπα και το διαλύσανε. Ως συνήθως. Δεν άκουσα. Ως συνήθως έτσι γίνεται, λέω. Ναι. Δυστυχώς. Λοιπόν, θα μπορούσε να έχει σήμερα μια ελπίδα, Γιάννη, στο πρόσωπο δύο ανθρώπων όπως είναι ο Νίκος Λογοθέτης και η Ζωή Γεωργαντά. Η Ζωή Γεωργαντά και ο Νίκος Λογοθέτης, πεντακάθαροι άνθρωποι που δίνουν έναν τεράστιο αγώνα για να αποκαλύψουν. Συμφωνώ απολύτως. Έτσι. Λοιπόν, και επειδή υπάρχει η Θεία Δίκη και πιστεύω πάρα πολύ στο Θεό και στο ότι όλα εδώ πληρώνονται, σήμερα τον άνθρωπο που έκανε την χαμαλοδουλειά, τον Γιώργο το Σαρή, ο οποίος πούλησε την πρώτη υπέρβαση, τον έχουν πετάξει έξω στα αζήτητα ο κύριος Τόμπρας, ο κύριος Βελόπουλος, ο κύριος Βραχιολίδης και κάποιοι άλλοι που είναι εκεί πέρα. Δεν ξέρω τι να σου πω. Δεν το γνωρίζω. Δεν το γνωρίζω. Σε αυτό που αφορά τραπεζικά δάνεια και το τι βιώνουμε σήμερα. Θέλω να σου πω κάτι και θα σου κάνω μία πάσα. Ή μου κάνεις καλό θα ήταν να τους είχαμε εδώ τον κύριο Τόμπρα και τον κύριο Βελόπουλο που ανέφερες. Αλλά δεν έχουμε τη δυνατότητα αυτή. Γιατί θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε πιο ωραία αυτό το θέμα, να ξέρουμε τι λένε και αυτοί επί αυτού του θέματος και να δικαιωθείς ένα παραπάνω. Οι οποίοι θα σου μιλήσουν για αυτό το θέμα. Θα δικαιωνώσουν ένα παραπάνω, κατάλαβες τι γίνεται, όχι τίποτα άλλο.
καμία αντίρρηση. Αλλά επειδή τα έχω βγάλει αυτά, είναι δημόσια και απαντήσεις δεν έχω πάρει καμία απάντηση. Μάλιστα πριν από 15 μέρες. Ακριβώς. Επειδή δεν πήρες απάντηση, γι' αυτό το λέω. Θα δικαιωνώσουν ένα παραπάνω. Δεν πήρα απάντηση, πήρα ύβρις. Απάντηση επί των ερωτημάτων μου δεν πήρα. Πήρα ύβρις χίλιους του είδους. Από αυτούς τους ανθρώπους. Ένας άντρας ποτέ δεν επιτρέπεται να μιλήσει με αυτόν τον τρόπο σε μια γυναίκα και σε μια κυρία. Πόπη, από αυτούς που ανέφερες. Με βάση ντοκουμέντα και θα δεχτώ την οποιαδήποτε απάντησή σου με βάση ντοκουμέντα. Όχι, γιατί εγώ βγαίνω με ντοκουμέντα και μιλάω. Λοιπόν, συγχώρεσαι με λίγο, Πόπη. Από αυτούς τους ανθρώπους που ανέφερες, δέχτηκες εσύ ύβρις? Βέβαια. Μάλιστα. Και η απάντηση μηδενική. Η πλάκα ποια είναι? Αυτό το πράγμα το βγάζω εγώ για τον Αποστολόπουλο και τη σχέση Αποστολόπουλου, αυτό που φέρεται να πήγε να εξαγοράσει να χρηματίσει τον κύριο Χαϊκάλη. Το βγάζει ο συνάδελφος ο Στέφανος ο Χίος και βγαίνω στην εκπομπή του και το λέω και τη σχέση που έχει με το κίνημα Υπέρβαση και παθαίνει σοκ ο Στέφανος και το ανεβάζει και το αναρτεί στο μακελιό. Η πλάκα ποια είναι? Πολλοί μπήκαν και γράψανε σχόλια τέλος πάντων και μπαίνει το Όμπρας και λέει δεν θα ασχοληθώ με ψυχασθενή άτομα που διαρρέουν ψεύτικες πληροφορίες. Δηλαδή δεν δίνει απάντηση. Εγώ μιλάω με ντοκουμέντο και με χαρτί. Ναι, θα μπορούσε να το πεις και έτσι βέβαια. Έγγραφο. Λοιπόν, Πόπι μου, θέλουν να συνεργαστούν σαν κίνημα Υπέρβαση με απατεώνες. Επειδή αυτή η κουβέντα σε στεναχώρησε και δεν ήθελα να σε στεναχωρήσω. Λοιπόν, θα φύγουμε από αυτή. Τώρα δες τι ωραία πάσα θα σου δώσω. Να την πάρω μόνη μου. Άσε με να πω κι εγώ κάτι. Λέγε μανάρι μου. Να κάτι τέτοια μου κάνεις. Και δεν μπορώ να σε ξεχάσω. Είναι μια εκπομπή που θα γελάσουμε μέχρι τώρα. Τώρα θα γελάσεις. Τώρα κάτσε να δεις τι γίνεται. Λέγεται αυτός ο κύριος τον οποίο θα αναφερθώ, λέγεται Άλμπερτ Ρίχλτ. Είναι καθηγητής ιστορίας και οικονομίας στο London School of Economics και σύμβουλος του τρισκατάρα του Σόιμπλε. Ναι. Λοιπόν, καθηγητής οικονομίας. Άκου τώρα εδώ ο άνθρωπος αυτός τι είπε στο Spiegel πριν 6 μήνες. Η Γερμανία, λέει, έζησε τις μεγαλύτερες χρεοκοπίες της νεότερης ιστορίας. Τη σημερινή οικονομική ανεξαρτησία της και τη θέση της ως διδασκάλο της Ευρώπης τη χρωστάει στη ΣΥΠΑ, οι οποίες μετά τον Πρώτο και Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο παραιτήθηκαν από το δικαίωμά τους για τεράστια χρηματικά ποσά. Αυτό δεν το θυμάται όμως κανείς. Κάτσε να ακούεις τώρα παρακάτω τι λέει. Λοιπόν, η Αμερική, λέει, φρόντισε να μην θέσει κανείς από τους συμμάχους και εμείς οι Ευρωπαίοι δηλαδή αξιώσεις για αποζημίωση. Μόνο από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όχι από το Δεύτερο, παρακαλώ, έπρεπε να δώσουν 234 δισεκατομμύρια χρυσά φράγκα οι Γερμανοί στους συμμάχους Αμερικάνους και εμάς. Πάμε παρακάτω τώρα. Κάτσε εδώ να ακούσει τι λέει. Λοιπόν, και κανείς, λέει, δεν έκανε τίποτα έκτοτε κατ' εντολή των Αμερικανών. Για την Ελλάδα τώρα εδώ να δεις τι λέει. Κάτσε. Λοιπόν, αν η Ελλάδα, λέει, γίνει, μην τους πει. Κάτσε, έχει και κάτι άλλο. Το ρωτούν. Αν υποθέταμε ότι υπάρχει μια παγκόσμια λίστα για βασιλιάδες της χρεοκοπίας, ποια θα ήταν η θέση της Γερμανίας? Και απαντά αυτός. Ακριβώς, σε σχέση με την οικονομική επιφάνεια της χώρας, η Γερμανία είναι ο μεγαλύτερος αμαρτωλός του 20ου αιώνα και πιθανόν της νεότερης οικονομικής ιστορίας. Ποιοι λοιπόν μας κάνουν τον μάγκα? Αυτοί που αν ζητήσουμε εμείς και οι υπόλοιποι τα χρέη, αυτά που μας χρωστάνε, θα διαλυθούν εν μία νυχτή. Και το λέει τώρα εδώ, κάτσε να δεις τώρα εδώ τι γίνεται, τι λέει ο άνθρωπος. Μισό λεπτό. Συγχώραμε λίγο, Πόπι μου, ναι. Πες λίγο κάτι μέχρι να το βρω, πες λίγο τι θες. Τίποτα. Η Γερμανία υπάρχει, δημιουργήθηκε και υπάρχει και θα υπάρχει επειδή το θέλει ο περιούσιος λαός. Κατά τα άλλα, η Γερμανία δεν υφίσταται σαν κράτος. Ο Ρότσιλντ. Στην ουσία. Ο Ρότσιλντ, γιατί από εκεί τρώει τα περισσότερα. Ακριβώς. Όταν λοιπόν η ζωή όλης της ανθρωπότητας την καθορίζει αυτό το μυαρό έθνος, το οποίο... Όχι, δεν είναι θέμα έθνους, είναι 20 τραπεζίτες. Δεν είναι 20, ο σιωνισμός δεν είναι 20, έτσι, είναι χταπόδι, είναι αράχοι που απλώνουν το ιστό. Αυτοί που είναι στις κορυφές, λέω, είναι 20. Αυτοί αν εξαλειφθούν, τελείωσε. Μπράβο. Από κάτω όμως υπάρχουν και οι άλλοι. Λοιπόν, όταν αυτός ο λαός, γιατί για μένα είναι γονιδιακό το θέμα, ο εβραϊκός λαός έχει γονιδιακό, διαστραμμένο και διαστροφικό δεδομένο.
DNA διαστροφικό. Από τη στιγμή που ακόμα και την... εσύ τα ξέρεις, δεν το συζητάμε, είσαι όχι προφέσορα. Όχι, εντάξει και εσύ τώρα. Εγώ τα έχω πει πολλές φορές, αλλά θα ξαφήνω να τα πεις, δεν πειράζει. Λοιπόν, όταν έχουν την περιτομή στα παιδιά τους, άρα και τον πεοθυλασμό του αίματος. Αυτό είναι όντως, δηλαδή το είδα και λέω δεν γίνεται. Για πολύ διαστραμμένο λαό. Το είδα σε βίντεο, όχι ότι ήμουν εκεί μπροστά, έλεος. Να μην κάνει κανένα. Λοιπόν, μιλάμε για πολύ διαστραμμένο, άρα είναι θέμα DNA. Όταν ο ίδιος αυτός ο λαός σκοτώνει κάποιες εκατοντάδες χιλιάδες, γιατί 6 εκατομμύρια Εβραίοι δεν είναι στο Auschwitz, αυτό ξεχάστε το, δεν υπάρχει, αυτό ήταν προπαγάνδα. 600.000 το πολύ. Και τα λοιπά, το γνωρίζουμε όλοι πια. 600.000 το πολύ. Μπράβο. Λοιπόν, όταν θυσιάζει τον ίδιο του το λαό για να προκαλέσει ήκτο, τον ήκτο της ανθρωπότητας και πάνω σε αυτό να στηριχτεί για να κάνει τα επόμενα έσχη και να δημιουργήσει τη νέα τάξη πραγμάτων, αυτός ο λαός, το έχω πει κατά επανάληψη, πρέπει να εξαφανιστεί από προσώπου γης. Ξέρεις ότι δεν γίνεται, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Εσύ έχεις δεχτεί και σου έχουν κάψει τα βιβλία και το βιβλιοπωλείο και το νεκροτικό οίκο. Εγώ έχω δεχτεί απειλή μέσω YouTube από ένα τομάρι το οποίο δεν τόλμησε, έχει φύγει από την Ελλάδα. Το Μορντεχάι Φριζή. Εγώ παλαιότερα έφαγα πολύ κυνήγι. Να κατηγορήσει τον Κοσμάτον Ετωλό και να πει ότι εμείς τον σκοτώσαμε τον Κοσμάτον Ετωλό. Και τόλμησε επίσης να πει ότι να μιλήσει και με επέσχυντα λόγια για τον Χριστό. Λοιπόν, όταν αυτό του έσυρα πολλά και του ζήτησα να βγούμε δημόσια μαζί να μιλήσουμε, αλλά δεν βγήκε. Του έσυρα πολλά και του ζήτησα να βγούμε να μιλήσουμε δημόσια μαζί. Τολμάς. Δεν να βγει. Τολμάς. Ποιος να βγει. Μόνο ο καθηγητής Ομανιταθίας τόλμησε να βγει στην Αμερική. Έχει γράψει ένα βίντεο στο οποίο με απειλεί και εμένα, μιλώντας ξεκάθαρα με το όνομά μου και με φωτογραφία μου, μιλάει για τα τι κάνει και απειλεί και όλο τον ελληνικό λαό αν πάθει οτιδήποτε ο οποιοσδήποτε Εβραίος. Συγχώρεσέ με μια μικρή παρένθεση. Πριν είπα κάτι, δεν μπορώ να μιλήσω δημόσια γιατί θα κλείσω σπίτια, γιατί θα κλείσουν και το δικό μου. Και έχω 2 μικρά παιδιά. Και δεν σκοπεύω να τα θυσιάσω. Άστο. 2 μικρά παιδιά. Δεν σκοπεύω να τα θυσιάσω. Για έναν λαό που θα πάει να ψηφίσει Τσίπρα, ποτάμια, ελιές και μαλλιά και κουβάρια. Δεν τα θυσιάζω για αυτούς τους ανθρώπους τα παιδιά μου. Όχι. Δεν τους αξίζει το παραμικρό αυτός. Το λέω στα ίσια. Είναι ελληνόφωνοι. Δεν είναι Έλληνες. Σαν χριστιανός Ορθόδοξος και Έλληνας, δεν μπορώ να ψηφίσω ανθρώπους που έχουν αντιελληνικές και αντιχριστιανικές θέσεις. Δεν το πάει το χέρι μου. Πώς το λένε, ρε Πόπη. Δεν πάει το χέρι μου. Πώς το λένε. Έχεις δίκιο. Ανθρώπινα δεν πάει το χέρι μου. Είναι τραγικό. Το κόβω από τη ρίζα. Πώς το λένε. Είναι τραγικό ότι μέχρι πριν από 1 μήνα χόρευε η Ελλάδα στους ρυθμούς ενός τσογλανιού εγκληματία του Νίκου του Ρωμανού. Που βγήκε ο ΣΥΡΙΖΑ να τον υποστηρίξει. Δεν είδα όμως την ίδια υποστήριξη, δεν είδα τους αναρχικούς να βγουν στους δρόμους και να τα κάψουν όλα για τη Μυρτώ. Α, μπράβο. Τα είπα δημόσια, το ξέρεις. Το φόνο της Μυρτώς πήγαν να τον υποστηρίξουν. Το ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί τρελάθηκα. Τα έχω στα δημόσια άγρια. Λοιπόν, μου παίρνουν όλη τη Σάρα και τη Μάρα του Πασόκ που έχει υπογράψει τα μνημόνια και τους κάνουν βουλευτές. Μεταφέρονται οι βουλευτές από το ένα μαντρί στο άλλο. Ναι. Για ποιο πράγμα μιλάμε, Γιάννη? Γιατί μιλάμε? Για το ΣΥΡΙΖΑ Πασόκ. Λοιπόν, όταν καταλάβει ο Έλληνας ότι αυτό το ΣΥΡΙΖΑ Πασόκ θα είναι η ταφόπλακα. Ναι, μαζί το είπαμε. Η ταφόπλακα μπήκε στη Δανειακή Σύμβαση. Θα είναι το τελευταίο καρφί στην Ελλάδα όταν θα έχει χάσει τα πάντα, γιατί ακόμα δεν έχει χτυπήσει πάτο. Όταν θα χτυπήσει πάτο ο Έλληνας και καταλάβει ότι όχι απλώς εξαπατήθηκε για πολλοστή φορά, τότε θα αρχίσει να καίει τα πάντα. Τότε θα ξεσηκωθεί. Αλλά και τότε θα ξεσηκωθούν οι λίγοι, Νικόλα μου. Γιάννη μου. Πρόσεξε με, έχουν στρατό αυτοί. Οι λίγοι ξεσηκωνόντουσαν. Θα αμολύσουν τους λαθρομετανάστες και τους αναρχικούς, Πόπη μου. Άκουσε με, όταν θα ξεσηκωθούν οι Έλληνες, θα αμολύσουν εναντίον τους λαθρομετανάστες και τους αναρχικούς. Κάτσε και θα δεις. Κάτσε και θα τα δεις σε λίγο. Λοιπόν. Είναι αδιανόητο να δέχεται αυτός ο ρασοφόρος που θα έπρεπε να έχει παραιτηθεί και να έχει πάει να μονάσει
αλλά εξακολουθεί να κρατάει την έδρα της Μητρόπολης Θεσσαλονίκης. Όταν αυτός ο άνθρωπος λοιπόν υποδέχεται τον εθνικό προδότη του Σαμαρά. Κι όμως. Τη στιγμή που ξέρει πολύ καλά, όπως θα υποδεχτεί και το Τσίπρα αύριο αν είναι κυβέρνηση, εδώ συζητάμε. Όπως πήγε ο Τσίπρας και τον δεχτήκανε και στο Άγιον Όρος, που θα πρέπει να τον έχουν πετάξει. Αυτό κι αν ήταν. Και εκεί πέρα έχουν μετατρέψει την εκκλησία. Αυτό κι αν ήταν. Τη διδασκαλία του Χριστού την έχουν μετατρέψει σε εμπόριο. Ένα-δυο είναι μονές. Πρόσεξε, παλαιοημερολογήτησα δεν είμαι. Όχι, όχι, η Εσφυγμένου κρατάει το Άγιο Όρος όρθιος, το λέω εγώ. Το λέω εγώ έτσι ανοιχτά. Όλοι οι άλλοι είναι έμποροι. Ανοιχτά το κρατάει και με τι διωγμό. Και με τι διωγμό. Ακριβώς. Λοιπόν, όταν αύριο λοιπόν δοθεί το όνομα της Μακεδονίας, θα ήθελα να ξέρω ο κύριος Άνθιμος πού θα πρέπει να εξαφανιστεί. Και αυτός και όλα το ρασοφορό, γιατί νομίζει που είναι από δίπλα του. Τι σε κάνει να νομίζει. Το θράσος, που έχουν το θράσος, ναι, να τα βάζουν με τους ιερείς που μιλάνε. Άκουγα άκουγα εχθές τον Παπα Ηλία Ιφαντή. Νομίζω ο Θεός έχει αφήσει κάποιους στο πόδι του. Όχι, να είσαι σίγουρη γι' αυτό. Στη Θεσσαλονίκη τον Παπα-Νικόλα. Έχει αφήσει κάποιους στο πόδι του, σίγουρα. Και το site Κατάνοιξη. Λοιπόν, και όπως και ο Παπαηλίας ο Ιφαντής έχει το υπέρβαση. Λοιπόν, η Ελλάδα ξέμεινε ακόμα και από την τελευταία της, το τελευταίο της λιμάνι, την τελευταία της αγκαλιά, την εκκλησία. Την ανύπαρκτη εκκλησία. Όχι, ο επικεφαλής είναι ανύπαρκτος. Θα πεθάνει και δεν θα το καταλάβει και ο κόσμος αυτός ο άνθρωπος. Δεν είναι. Αν ήταν ο Χριστόδουλος τώρα αρχιεπίσκοπος. Είναι το σύνολο, άντε να ξεφεύγουν ένα-δυο, το σύνολο των Μητροπολιτών. Όταν βλέπεις Μητροπολίτη και ναι, από τη μια μάχεται για το σιωνισμό και από την άλλη εναγκαλίζεται ποιους? Μπαλτάκους και Σία που το παίζουν χριστιανοί και πάνε να κάνουν λέει τάχα μου χριστιανικό κόμμα. Δηλαδή δουλειά έχει. Ξαναζούμε το Βυζάντιο σε όλη του τη διάρκεια. Κοίταξε, το Βυζάντιο είχε και πάρα πολλές χρυσές σελίδες. Είχε και μαύρες, κατάμαυρες. Κατάμαυρες σελίδες. Είχε και πολλές χρυσές σελίδες. Είχε και πολλές χρυσές σελίδες. Αλλά δυστυχώς ο Έλληνας δεν έχει διδαχτεί την ιστορία του. Δεν του επιτρέψαν να τη διδαχτεί την ιστορία. Άμα θες τα μαθαίνεις. Εγώ πως έχω τόσες βιβλία σπίτι μου. Ναι, άμα θέλει, δεν θέλει. Άρα δεν θέλει. Προτιμάει να καθίσει στην τηλεόραση, να δει το ξέκολο, να δει τον κάθε γκέι να χορεύει τσιφτετέλη, να δει την κυράτσα να μαγειρεύει, λες και δεν ξέρει να μαγειρεύει. Η ωραιότερη κουζίνα παγκοσμίως είναι η ελληνική. Έτσι. Προτιμάει λοιπόν να δει τα πρότυπα ξέκολα που του βάλανε σε ένα κουτί που λέγεται τηλεόραση, αντί να τη σπάσει και να την πετάξει. Και εύχομαι πραγματικά να μπορέσει να βρει τη δύναμη να το κάνει αυτό το πράγμα. Όπως να φύγει και από το Facebook, γιατί μόνο όταν κλείσουν αυτά θα βγούμε στους δρόμους. Μέχρι τώρα ανταλλάσσουμε τα μπινελίκια μας, ανταλλάσσουμε την οργή μας μέσα από τα. Και εκτονώνεται εκεί δυστυχώς. Μέσα από τα site. Και εκτονώνεται εκεί η οργή του Έλληνα. Μέσα από το Facebook, μέσα από την τηλεόραση. Λέμε και μετά απλά λέμε. Και τι κάνουμε? Πρόσεξε με, εγώ έδωσα τα όπλα δημόσια, όπως και ο κ. Θοδωρίδης και άλλοι, έδωσα τα όπλα δημόσια στους βουλευτές να τους βάλουν φυλακή και να γλιτώσει η χώρα. Μα ποιος θα βάλει φυλακή? Και πέρα όμως δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα παραπάνω. Κόλλο κομμάτι βγάζει. Έχετε την εντύπωση, όποιος πιστεύει, Γιάννη, αυτή η εκπομπή, επειδή αν θες θα είναι και προφητική κατά ένα μέρος, θα σε παρακαλέσω κατά πρώτα να την κάνεις YouTube για να την ανεβάσουμε. Αυτό είναι βέβαιο, δεν το συζητάμε. Κατά δεύτερον, θα την κρατήσουμε σαν στοίχημα, τραγικό στοίχημα για μένα, αλλά στοίχημα, ότι εάν αύριο την Κυριακή βγει ο ΣΥΡΙΖΑ, η Ελλάδα θα ζήσει τραγικές στιγμές όσο για αυτές τις περιβόητες εξεταστικές, επειδή τις έχω φάει στη μάπα και τις έχουμε φάει χρόνια στη μάπα. Ναι. Όσοι νομίζουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα βάλει κάποιον φυλακή, πλανώνται πλάνη νικτράν. Ούτε έναν. Πλανώνται πλάνη νικτράν. Μπορούσε να το κάνει, είχε τα στοιχεία. Και να ρίξει και την κυβέρνηση και τους πάει φυλακή και δεν έκανε τίποτα. Γιάννη,
είναι μεγάλη η συμμορία, η πολιτική συμμορία των ανθέλληνων. Είναι πολύ μεγάλη. Δυστυχώς αυτά τα οποία έρχονται δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει και δεν μπορεί να τα δει αυτή τη στιγμή, δεν θέλει να τα δει. Μπορεί να τα δει. Αυτή η κυβέρνηση που αν σχηματιστεί η κυβέρνηση θα σχηματιστεί με πολύ αίμα. Και ξέρεις τι εννοώ? Ο Αξέλ Τσίπρα. Και πιστεύω ότι και αυτό θα να ξεκαθαρίσει και εσύ. Δεν συζητάμε ότι επειδή είναι ο ΣΥΡΙΖΑ αυτός που είναι, πρέπει να παραμείνουμε σε Σαμαράδες και προς Θεού. Έλεος. Μην τρελαθούμε σε Σαμαράδες, ούτε σε ποτάμια, ούτε σε παπανδρεϊκά, την επαναφορά Παπανδρέου ή του παρανοϊκού ψυχασθενούς Βενιζέλου. Ούτε καν δεν το συζητάω. Ναι. Πρόσεξε με λίγο, Ποπή. Το κουκουέ σιωπά, δεν το συζητάμε. Τώρα αυτή τους άρεσε μια ζωή να παίξω και να βαλάνε μόνοι τους και να το δικό τους ντάουν. Της εξουσίας, έτσι. Ναι. Λοιπόν, επειδή πλησιάζουμε, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, είπαμε ειλικρινά, αλλά είχα ετοιμάσει να σου πω, είχα μια διάθεση λίγο να διασκεδάσω. Με την καλή έννοια διασκεδάσω. Συγχώρεσέ με που το χάλασα. Τους έβγαλα πολύ οργή. Δεν ήθελα να στο χαλάσω, συγχώρεσέ με. Γιατί μου στέλνουν μηνύματα μέσα. Είναι ένας φίλος και 50 μηνύματα και έρχονται μηνύματα. Πρόσεξε με τώρα τι θα πω. Τι είπε αυτός ο καθηγητής άλλο, γιατί δεν μπορούσα να το τελειώσω, το βρήκα, ο Ρίτσελ. Λέει, οι Έλληνες ξέρουν τα εχθρικά άρθρα και γνώμες στα γερμανικά ΜΜΕ πολύ καλά. Αν η διάθεση των Ελλήνων γίνει πολύ πιο επιθετική, μπορεί να αναβιώσουν οι παλιές διεκδικήσεις, αρχίζοντας από την Ελλάδα. Και αν η Γερμανία ποτέ να αναγκαστεί να πληρώσει, θα μας πάρουν ακόμα και τα σόφρακα. Το λέει επιλέξει. Θα έπρεπε αντίθετα να είμαστε ευγνώμονες, να εξηγιάνουμε την Ελλάδα με τα λεφτά μας. Αν εμείς εδώ παίξουμε το παιχνίδι των μέσων των ΜΜΕ, παριστάνοντας το χονδρό Έμιλ που καπνίζει το πούρο του και αρνείται να πληρώσει, κάποτε κάποιοι θα μας στείλουν τους παλιούς λογαριασμούς και τότε τελειώσαμε. Γιάννη, άκουσα να σου πω κάτι. Κατάλαβες. Χρόνια, κάτι αντίστοιχο. Αυτοί που κάνουν τους μάγκες. Λέει και ο Ντέρεκ Μίλλερ, ο οποίος στο βιβλίο του Σύγκρουση, ο Γερμανός οικονομολόγος, ο οποίος στο βιβλίο του Σύγκρουση μιλάει για όλους και για όλα, μιλάει για το ρόλο των Ελλήνων πολιτικών, όπως ήταν ο Καρμαλής, ο Παντρέου, ο Κωνσταντίνου κτλ. Μιλάει για το Γεωργίου της Ελστάτ. Αυτό θέλω κάποια πράγματα, αν προλάβουμε κάποια στιγμή την Κυριακή, θέλω να σου πω μερικά πράγματα για αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος σήμερα θα έπρεπε να είναι στη φυλακή και δεν είναι ακόμα, και περιμένω να δω ο κύριος Τσίπρας θα τον πάει στη φυλακή τον κύριο αυτό, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει λαιλατήσει την Ελστάτ και έχει καταστρέψει υπαλλήλους οι οποίοι ήταν άνθρωποι με ήθος και με εντιμότητα. Εδώ θα είμαστε και θα το δούμε. Λοιπόν, τους έχει κόψει μισθούς για παράνομους λόγους. Ναι. Τους έχει διαλύσει τις οικογένειες. Ναι. Λοιπόν, αυτόν τον άνθρωπο θα τον πάνε στη φυλακή. Εκεί δεν θα ξέρω. τον οδηγήσουν, γιατί υπάρχει και ένα πόρισμα πεπώνη. Και για να μην ανοίξω το πακέτο δικαιοσύνη, γιατί εδώ πέρα είδες πώς πηγαίνουμε από το ένα θέμα στο άλλο. Ναι. Γιατί δυστυχώς έτσι μας πάει η ροή της Πόπι μου, είχα σκοπό να σε κάνω μία και μόνη ερώτηση και δεν την έκανα ακόμα. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε δηλαδή. Έστω ότι αύριο σου δίναν το χρήσμα του Πρωθυπουργού της Ελλάδος. Τι θα έκανες? Τι θα έκανα? Ναι. Τι θα έκανες? Πρωθυπουργός για μια μέρα. Όχι για μια μέρα. Πάρει την εξουσία για 5 χρόνια. Ή για 7 όπως είπαν στον Καποδίστρια. Τι θέλω, είμαι κατά της εξουσίας. Δηλαδή αυτό θα ήταν φαινόμενο. Θα ήμουν απέναντι από τον εαυτό μου τον ίδιο, να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Λοιπόν, μην το κάνουμε σαν τους κουκουέδες. Εμείς δεν θέλουμε να κυβερνήσουμε. Μην το κάνουμε σαν τους κουκουέδες, Παπί. Οι κουκουέδες το κάνουν αυτό. Εμείς θέλουμε να είμαστε παίξουν και να φωνάζουμε μόνο. Τι κατεβαίνει στις εκλογές τότε? Εγώ θέλω να είμαι απέναντι όταν βλέπω τον εαυτό μου και να τον κριτικάρω. Και κάθομαι πολλές φορές στον καθρέφτη, όχι να δω τη φάτσα μου, γιατί η φάτσα μου δεν βλέπετε. Αλλά μια χαρά είσαι, άστα τώρα τα δικά σου αυτά. Λοιπόν, άστα αυτά τα δικά σου, μια χαρά είσαι τώρα. Και κοιτάζω το ομοίωμά μου στα μάτια και απολογούμε. Απολογούμε γιατί στην προηγούμενη πιο νεότερη ζωή μου δεν ήμουνα μια ζωή αντάρτησα, αλλά κάποιες φορές έκλεισα και το στόμα μου. Γιατί έπρεπε να προστατεύσω την οικογένειά μου, τα παιδιά μου.
Γιατί αν είχα βγει, ας πούμε, να μιλήσω για τον Τεμπονέρα, πώς δολοφονήθηκε ο Τεμπονέρας, ποιοι ήταν η ηθική δολοφόνη του Τεμπονέρα, θα ήμουνα αυτή τη στιγμή σε κανένα. Μάλλον θα είχα λιώσει μετά από τόσα χρόνια που έχει δολοφονηθεί ο Τεμπονέρας, θα ήμουν σε ένα χαντάκι και θα με είχαν σκοτώσει. Θα πω κι εγώ μετά τι θα έκανα αν ήμουν πρωθυπουργός. Και μου λέει ο Δημαράς ο Γιάννης, τότε, ο Γιάννης που τότε ήταν στους ρεπόρτερ, μιλάω 20 χρόνια και πριν, λοιπόν μου λέει, Πόπη, θες να βρεθείς σε κανένα χαντάκι, κλείσε το στόμα σου. Και το έκλεισα. Πόσες φορές τα άκουσα Σήμερα αυτά. δεν θα το έκλεινα. Πόσες φορές τα άκουσα αυτά. Πιστεύω να έχουμε 2-3 λεπτά στο τέλος, γιατί θέλω να σου διαβάσω κάτι το οποίο είναι συγκλονιστικό και για μένα είναι το πρότυπο. Διάβαστο τώρα για να απαντήσει το ερώτημά μου, σου λέω. Ναι, θα σας πω. Λοιπόν, τι θα έκανα. Κατά πρώτον, εντολή, διαταγή σύλληψης όλων όσων υπέγραψαν το μνημόνιο, όλων των εγχώριων τοκογλύφων, όλων των εγχώριων ΜΜΕ δημοσιογράφων, με πολύ πολύ μικρά γράμματα η λέξη δημοσιογράφος και όχι με κεφαλαία, ναι. όπως αποδίδω σε σένα και σε κάποιους λίγους συναδέλφους. Λοιπόν, κατευθείαν τους βουτάς, εθνικό δικαστήριο, εθνικό, αυτή τη λέξη που την αφαιρέσαν ακόμα και από το Υπουργείο Παιδείας, θα την ξαναφέρουμε, θέλουμε, δεν θέλουν. Λοιπόν, ναι, αυτό είναι αυτονόητο. Εθνικό δικαστήριο, όχι λαϊκό δικαστήριο, εθνικό δικαστήριο, με πολύ συνοπτικές διαδικασίες, και θα λέει, Γιώργο Παπαντρέου, έβαλες την υπογραφή σου για εσκάτη προδοσία. Κρεμάλα, τελείωσε. Γιατί έκανε. Πρόσεξε. Εκεί θα τελειώσει μια και καλή. 500, 1000, 2000, 5000. Τα λαμόγια θα κοπούν τα κεφάλια τους. Όχι, υπάρχει καλύτερο. Θα φυλακιστεί και θα εξωστρακτεί η οικογένειά τους. Ένα είναι αυτό που αφορά στα λαμόγια. Όπου υπάρχει καλύτερη τιμωρία. Καλύτερη τιμωρία υπάρχει. Παλούκομα. Όχι. Θα κάνω μια φυλακή κάτω από τη γη, να μην ξαναδούν τον ήλιο. Δεν θα τον ταΐζω εγώ. Πρόσεξε με. Θα πρέκουν φανέλες για το στρατό. Όχι, και ένα πιάτο φαΐ τη μέρα. Όχι, αγάπη μου. Και να μην ξαναδούν τον ήλιο ποτέ. Θα προτιμούσα αντί για κρεμάλα ένα παλούκομα να τους βάλεις και μέλι και να τους αφήσεις να πηγαίνουν οι μέλισσες να τους τσιμπάνε τα ποντίκια, να τους δαγκώνουν και να μην τους αφήσουν τίποτα. Λοιπόν, έχεις φαντασία, πολύ βλέπω εγώ. Πολύ σαδίστρια έχω γίνει σε αυτό το πράγμα και έτσι. Ναι. Θα ευχαριστιέμαι, ας πούμε, να ψάχνω πολύ πιο σπίτι. Πρόσεξε, αυτό δεν θα σώσει τη χώρα όμως. Το επόμενο που θα έκανα. Μπράβο, ναι. Θα ήταν να κλείσω τα σύνορά μου. Να διατάξω διεθνή λογιστικό έλεγχο, να βγω από την Ευρώπη και την Ευρωζώνη, να πετάξω έξω όλους, σχεδόν, έτσι. Θα ήλεγχα ποιους θα κράταγα, θα πέταγα έξω τους μετανάστες. Λάθρομετανάστες. Λάθρομετανάστες. Λάθρομετανάστες και μετανάστες και λάθρομετανάστες. Μέχρι εδώ συμφωνούμε, συνέχισε. Τα έχουμε κάνει ίσωμα. Και θα... αυτή τη στιγμή μπλοκάρισα. Λοιπόν, εθνικό νόμισμα, ανοίγουν όλες οι βιομηχανίες και θα έλεγα στον Έλληνα, άκου μαγκά, ή θα ανασκουμποθείς και θα πας να δουλέψεις στις βιομηχανίες, στη γη, να επαναφέρουμε πρωτογενή τομέα και για 6 μήνες θα ανασκουμπωνόταν όλοι οι Έλληνες, τέρμα και τα μπαράκια και τα καφεδάκια και τα φρεπεδάκια. Θα ήμουν δικτάτορας. Ναι, χαρακτήρισε με δικτάτορα. Κοίταξε, αυτά δεν αλλά χρειάζεται. θα έφτιαχνα μια Ελλάδα. Αυτά χρειάζονται. Αυτά χρειάζονται η διασκέδαση στον Έλληνα. Αν τον Έλληνα του κόψει τη διασκέδαση, τον τελείωσε. Δεν έχει όρεξη για τίποτα μετά. Θα πας να δουλέψεις. Και μετά κάνω τι θες. Και το βράδυ στη Λαδόκολα. Στη Λαδόκολα όμως θα σου έχω Έλληνα και το κρεατάκι σου και την ντοματούλα σου και τις γεύσεις σου αυτές που ήτανε πάντα σε συνόδευαν στις πιο τρυφερές, στις πιο όμορφες στιγμές της ζωής σου. Σήμερα έχουμε τα γκουρμέ. Δεν θέλω γκουρμέ, ματάκια μου. Ναι, τα πιο απλά πράγματα κι εγώ έτσι είμαι. Δεν ανήκω στα γκουρμέ. Ούτε κι εγώ. Πραγματικά ντομάτα, ελιές, κρεμμύδι να μυρίζει και τέρμα εισαγωγές απ' έξω. Καμία εισαγωγή απ' έξω, θα παράγουμε εμείς τα πάντα όπως τα παράγαμε πάντοτε και μοσχομύριζε το σπίτι μας όταν μαγειρεύαν οι γονείς μας ή όταν μαγειρεύαμε παλιά εμείς. Εσύ είσαι πιο μικρός από μένα. Λοιπόν, εγώ κοντεύω τα 95% κάπου μια χαρά. Ναι, 130, ναι. Ναι. Λοιπόν, συνομήλικοι του καταραμένου. Γιάννη μου, του έξω από εδώ, να μην λέμε πιο. Να
να γίνουμε Έλληνες. Και θα σου πω κάτι, και επειδή πραγματικά βλέπω ότι διότι είναι και 10 η ώρα και πάει για να κλείσει, έτσι δεν είναι? Όχι, θα πάρουμε λίγο χρόνο για σένα τώρα εδώ. Σε φέραμε εδώ πρώτη φορά. Θα σε αφήσουμε έτσι τώρα και εσύ. Δεν υπάρχει χρόνος. Ξέχασέ τον. Θέλω να σου διαβάσω κάτι. Πες το και θα πω κι εγώ μετά τα δικά μου τα ωραία. Αυτό το κάτι να το κρατήσει ο ελληνικός λαός, όσοι μας ακούνε σήμερα, να το κρατήσουν σαν μια φλόγα. Θέλω να ανάψουμε μια φλόγα σήμερα. Μια φλόγα που μπορεί να βοηθήσει να ενωθούμε όσοι ακόμα μέσα μας έχουμε Ελλάδα και να αποτελέσουμε το αύριο όχι για μας, για τα παιδιά μας και για την πατρίδα και για την πίστη μας, για την οικογένειά μας. Λοιπόν, άκου τώρα θα σας αποκαλύψω στο τέλος τον συντάκτη αυτού του κειμένου. Το ελληνικό πρόβλημα είναι κατεξοχή πολιτικό. Η πολιτική όπως ασκείται σήμερα αποτελεί το μεγάλο εμπόδιο στην πορεία της Ελλάδας και του ελληνισμού. Κατεβάζει το κοινό ήθος, υπονομεύει τα εθνικά και κοινωνικά οράματα, ιδεολογικοποιεί, εξατομικεύει και διασπά κοινωνία και έθνος. Είναι καιρός, χωρίς σοβινιστικές κραυγές ή προοδευτικές κατάρες, να συνειδητοποιήσουμε ότι υπάρχει σοβαρό εθνικό ζήτημα. Υπάρχει ζήτημα αφελληνισμού πολλών μορφών, γλώσσας, πολιτισμού, τοπίου, οικονομίας. Υπάρχει ορατός κίνδυνος νέων εθνικών περιπετειών και νέας μείωσης του εθνικού χώρου. Κύπρος, Αιγαίο, Θράκη, Μακεδονία. Όλα αυτά τα γεννάει παντελής έλλειψη εθνικής πολιτικής. Οραματιζόμαστε μια βουλή του ελληνισμού που θα εκφράζει τον ελληνισμό όπου γης. Προτεραιότητα δίνουμε στη διαρκή αναζωογόνηση και καλλιέργεια των στοιχείων του ελληνισμού. Ήτι παιδεία, ορθοδοξία, πολιτισμός, φυσικό, ιστορικό και πολιτιστικό περιβάλλον. Επίσης, στην πιο δυναμική παρουσία της Ελλάδας στο διεθνή χώρο με αιχμή τον ενεργό ελληνικό πολιτισμό. Και κλείνει. Το ελληνικό κράτος αποτελεί ένα καταθλιπτικό μηχανισμό πολιτικού, διοικητικού, οικονομικού και πολιτιστικού συγκεντρωτισμού που πλέον έφτασε σε κατάσταση οικονομικής χρεοκοπίας και υπονόμευσης του δημοκρατικού πολιτεύματος. Τίθεται ζήτημα απελευθέρωσης της ελληνικής κοινωνίας ταυτόχρονα από τον κρατισμό και τον κομματισμό. Υπογραφή. Μάλλον, πότε γράφτηκε αυτό το κείμενο? Ναι. Το 1989. Ποιος το έγραψε? Ο μόνος άνθρωπος που αν ζούσε τώρα, ειλικρινά θα ήταν ο πραγματικός ηγέτης, με την πλήρη έννοια του όρου. Πώς τον λένε? Ο Αντώνης Τρίτσης. Μάλιστα. Και θα ήθελα, Γιάννη, επειδή αυτόν τον άνθρωπο τον γνώρισα από κοντά, δεν ήταν... Αυτός πώς μπλέκτηκε με το Πασόκ δεν μπόρεσα να καταλάβω. Αγνός άνθρωπος να μπλεκτεί με αυτούς τους βρωμιάριδες. Και τα έβαλε και με τους παπάδες και τα έβαλε και με τον Παπανδρέου και τα έβαλε και με όλους. Γιατί αυτός ο άνθρωπος είχε πραγματικά Ελλάδα μέσα του. Έβλεπε να σου πω χρόνια μπροστά. Που μπλέκτηκε εκεί μέσα δεν μπορούσα να το καταλάβω κι εγώ ποτέ. Έβλεπε στα μάτια του αυτά τα υπέροχα καστανά μάτια. Έβλεπες όλη την αποτυπώνονταν όλη η Ελλάδα. Αυτό μας λείπει σήμερα. Ελλάδα λείπει σήμερα. Πρέπει να βρούμε ανθρώπους, όχι πολιτικούς, ανθρώπους απλούς που να φτιάξουν, να δημιουργήσουν την καινούργια Ελλάδα. Και πρέπει να τους βρούμε σύντομα, διότι αυτό που έρχεται δεν θα μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε. Θα είναι μια τραγωδία η οποία δεν μπορεί καν να περιγραφεί. Εάν δεν το συνειδητοποιήσουμε. Άκου τι θα γίνει τη Δευτέρα τώρα. Τι θα γίνει τη Δευτέρα? Εγώ να πω λίγο, με συγχωρείς. Οι της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ δεν θα αντέξουν με τίποτα να παραδώσουν την εξουσία στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα αντέξει να τη χάσει από αυτούς και θα αμολύσουν τα δικά τους σκυλιά να κάψουν την Αθήνα πρώτα. Άκουσε. Στο λέω εγώ. Θα το δεις, εδώ θα είσαι. Να με βγάλει ο Θεός ψεύτη εύχομαι. Να με βγάλει ο Θεός ψεύτη εύχομαι. Και δεν φαντάζεσαι από πού τις έχω τις πληροφορίες. Λοιπόν, το δικό μου σκεπτικό. Δεν βάζει το μυαλό σου. Τα στοιχεία που είχα συγκεντρώσει και διαμόρφωσα μία εικόνα. Αυτή τη στιγμή τα μεγάλα αφεντικά του σιωνισμού έχουν κάποια πιστά σκυλιά που λέγονται Σαμαράς και Βενιζέλος. Προηγουμένως είχαν και τον Γεωργάκη τον Παπανδρέου.
γιατί θα πρέπει, που τους κάνουν όλα τα χαρτιά, γιατί θα πρέπει να τα βγάλουν αυτά τα σκυλιά? Και τα σκυλιά με την ουρά στα σκέλια όμως, έτσι, ναι. Τα δουλικά. Λοιπόν, γιατί θα πρέπει να τα βγάλουν και να μπουν σε μια διαδικασία να φέρουν το ΣΥΡΙΖΑ? Είναι το τελευταίο τους χαρτί. Όχι, όχι. Έβαλε από μικρό παιδάκι, από 14-15 χρονών. Ο Αξέλ Τσίπρα δεν έχει αντιληφθεί ότι είναι το πλέον αναλώσιμο πολιτικό προϊόν. Ο οποίος θα μείνει για πολύ λίγο επάνω. Και θα καταστραφεί και το όνομά του και τα πάντα. Δεν το έχει καταλάβει αυτός. Γιάννη. Αυτός δεν το έχει καταλάβει. Άκουσέ με. Ουδόλως με ενδιαφέρει βέβαια. Αυτοί οι άνθρωποι δεν σκέπτονται όπως σκέπτεσαι εσύ. Ακριβώς. Αν καταστραφεί το όνομά μας. Εμένα, θα σου πω κάτι χαρακτηριστικό. Να γεμίσω τις τσέπες μου και να φύγω, σκέφτομαι. Και να καταστρέψω αυτή τη χώρα. Όχι. Αυτό που τους νοιάζει είναι να καταστραφεί η Ελλάδα. Από την πατρίδα μου δεν θα με διώξει κανείς. Όχι, δεν κατάλαβες. Όχι, δεν κατάλαβες. Αυτοί να φύγουν. Θα τον διώξω, μπορεί να τον διώξω και με άλλους τρόπους. Άκουσε κάτι. Συγγνώμη, Πόπη, δεν με κατάλαβες. Αυτοί το μόνο που σκέφτονται είναι να καταστρέψουν αυτή τη χώρα, να πάρουν λεφτά και να φύγουν. Αυτό σκέφτονται. Αυτό το σκέφτονται αυτοί. Αυτό σκέφτονται, λέω. Όχι εμείς. Είναι κουρδισμένοι, είναι οργουελικά. Το θυμάσαι το 1984. Ναι, George Orwell. Λοιπόν, είναι οργουελικά κατασκευάσματα τα οποία λειτουργούν με μηχανισμούς. Όταν λέω με μηχανισμούς, control, mind control. Πραγματικά είναι mind control αυτοί οι άνθρωποι. Δεν έχουν μέσα τους ούτε συναισθήματα, ούτε σκέψεις, ούτε δεσίματα με ανθρώπους. Ή με την ψυχή τους εσωτερικά είναι δεμένοι. Θα σου πω κάτι. Επέτρεψέ μου έστω λίγο, αλλά θα βάλεις και ένα μικρό μπιπ. Όταν περπατούσα στο δρόμο... Δεν προλαβαίνω να βάλω μπιπ. Μη μου κάνεις τέτοια. Λοιπόν, θα σου το πω θετικά. Όταν περπατούσα λοιπόν στο δρόμο, έχω ένα φοβερό εγωισμό. Προτιμώ να με πούνε εκκλειδώμενοι... Μπράβο. Είδες και πλούσια είναι η ελληνική γλώσσα. Είναι πλούσια η γλώσσα μας, αγάπη μου. Βέβαια. Ναι, αγάπη μου, ναι. Θα προτιμούσα να με πούνε εκκλειδώμενη γυναίκα από το να πούνε περνάει το λαμόγιο η δημοσιογράφος η Πόπη Σουφλή. Δηλαδή, αντιλαμβάνεσαι τι εννοώ. Βέβαια. Το λαμόγιο είναι τιμή σήμερα. Εμείς θα πεθάνουμε στην ψάθα γιατί είμαστε τίμοι. Στην ψάθα θα πεθάνουμε και... Γιατί είμαστε τίμοι και Καταρίνα, αυτό είναι. Αλλά να σου πω κάτι. Είναι υπέροχο να πεθαίνεις και να βλέπεις ψηλά στον ουρανό κατάματα το Θεό. Συμφωνώ. Να δεις κατάματα το και Θεό. δεν μας φτάνει η φτώχεια μας. Έχουμε και ορισμένους ηλίθιους που πάνε να το παίξουν έξυπνοι. Καθημερινά. Τους έχω διαγράψει, αγαπητέ μου, αυτούς όλους. Τους έχω διαγράψει. Θέλω να το κάνω κι εγώ και θα αρχίσω να το κάνω, έχεις δίκιο. Και έχω κρατήσει, να σου πω κάτι. Όποιος δεν είναι, όχι μαζί μου, όποιος δεν είναι με την πατρίδα μου, με τις προαιώνιες αρχές αυτού του έθνους, πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, δεν έχει θέση δίπλα μου. Είναι δεδομένο αυτό το πράγμα. Βέβαια. Ούτε σαν φίλος, ούτε σαν συνεργάτης, ούτε σαν βέβαια, το ίδιο κι εγώ. Σύζυγος, ούτε σαν εραστής, ούτε σαν το ίδιο κι εγώ. Μα γι' αυτό ήρθα εδώ πέρα, γιατί εδώ αυτά τα βλέπω. Στην πράξη. Στον ερευνητικό οργανισμό Ελλήνων. Αν μου βρείτε ένα σπίτι, βρείτε ποιος θα το πληρώνει, γιατί εγώ δεν έχω λεφτά. Εγώ θα έρθω εκεί πέρα και θα βοηθάω. Κάτσε να δω αν μπορείς να κάνεις εκπομπή εδώ. Κάτσε να το δω τώρα εδώ, γιατί ανοίγεις ωραία πληγή γλυκιά. Θα το κανονίσουμε να κάνεις εκπομπή μέσω Skype από εδώ. Από εκεί που είσαι. Ναι. Θέλεις? Θα μου πάρετε και ένα Skype. Αχα. Ναι. Κάτσε να το φτιάξουμε, αφού κομπιούτερ έχεις, το μόνο εύκολο είναι. Το μόνο εύκολο είναι. Άστο εσύ, άστο εσύ. Είχα πολύ τράκ για να... Άστο. Ξέρεις πόσο σε εκτιμά και σε αγαπάει ο πρόδρομος ο Κοφσανίδης. Δεν το συζητάμε. Ξέρεις πόσο σε αγαπά και σε εκτιμά ο πρόδρομος ο Κοφσανίδης. Και εγώ αγαπάω ό,τι έχει άρωμα Ελλάδα. Είναι από τα καλύτερα παιδιά. Η λατρεία μου είναι ο έρωτας της ζωής μου. Αν μου πεις τα παιδιά σου ή την Ελλάδα, θα σου πω την Ελλάδα. Συγγνώμη, πάνω από όλα Ελληνίδα. Μετά είμαι μάνα. Πάνω η Ελλάδα. Γι' αυτό κινδύνεψα τη ζωή μου για να πάω στη Ζουράφα, έχοντας νεογέννητο παιδί. Έχοντας νεογέννητο παιδί. Και 4 βουλευτές με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν γύρνα πίσω. Προτιμώ να είμαστε τρελοί, αλλά να είμαστε ωραίοι. 8 μηνών παιδί είχα, αυτό σου λέω μόνο. 8 μηνών παιδί είχα. Και έπαιξα φάπες με το χάρο για να πάω εκεί πέρα για την Ελλάδα. 8 μηνών παιδί. Τίποτα άλλο δεν σου λέω. Φτάνει, δεν χρειάζεται να περιαυτολογώ. Δεν θέλω, δεν μ' αρέσει. Όχι, δεν είναι σημαντικό. Δεν θέλω να μιλάω για μένα. Να σου πω κάτι, δεν περιαυτολογεί κανείς μας. Δεν θέλω να μιλάω για μένα. Δεν καταθέτουμε εγωισμό. Έπαιξα τη ζωή μου κορώνα γράμματα έχοντας 8 μηνών παιδί. Τίποτα άλλο δεν σου λέω. Ψυχή
καταθέτω. Δεν θα το χαιρόμουν και δεν θα το βλέπω αυτό το παιδί να μεγαλώνει. Γιατί έβαλα την Ελλάδα πάνω απ' όλα. Να γιατί. Να γιατί. Και συνεχίζω για να μπορώ να δω τα παιδιά μου στα μάτια όταν θα μεγαλώσουν. Αν θα με ρωτήσουν τι έκανες ρε πατέρα την εποχή των μνημονίων, τι έκανες, εγώ θα έχω να πω κάτι. Δεν ξέρω αν αυτοί που μας ακούν ή αυτοί που περπατάνε στον δρόμο τι θα μπορούν να πούν. Δεν ξέρω. Έβαλα δημόσια το κεφάλι μου στον τουρβά. Αυτά που έγραψα τις 2 τελευταίες εβδομάδες, τα κύρια άρθρα της Ελεύθερης Ώρας. Και αν δώσει ο Θεός, και μπήκε το άρθρο που έδωσα για την Κυριακή, γιατί δεν ξέρω πλέον αν θα υπάρχει άρθρο μου ξανά εκεί. Μακάρι να υπάρχει. Το εύχομαι. Μακάρι να υπάρχει. Ξέρω ότι ο κύριος Μιχαλόπουλος είναι με το μέρος μου. Αλλά έχω αποκτήσει τόσους εχθρούς χωρίς να το επιδιώξω. Που δεν το φαντάζεσαι σε πόπι μου. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Πριν από 1,5 χρόνο, κάποιοι. Και γράφουμε και τζάμπα, δωρεάν τα γράφουμε. Εδώ είναι η τρέλα που μας δέρνει. Η γλυκιά αυτή η τρέλα από που μας δέρνει. Αυτό είναι μαζοχισμός. Είμαστε μαζοχιστές. Να κινδυνεύουμε το τομάρι μας δωρεάν. Και να στη βγαίνει κιόλας από πάνω κάποιος χαζός που δεν ξέρει τι του γίνεται. Το πιάνεις από το λαιμό αυτόν ή όχι τώρα. Είναι στιγμές που γονατίζω, Γιάννη. Όταν λέω γονατίζω, επειδή μόνη μου τραβάω όλο αυτό το λούκι. Άμα εγώ έχω κανένα να με βοηθάει. Δεν με κατάλαβες τώρα. Όταν λέω μόνη μου, εννοώ μόνη μου κυριολεκτικά. Δεν έχω, τα παιδιά μου έχουν μεγαλώσει. Ο σύζυγός μου δυστυχώς θυσιάστηκε και αυτός στον αγώνα αυτής της ελευθεροτυπίας. Ο Θεός θα τον αναπάσει. Και της ανεξάρτητης ελευθεροτυπίας, πραγματικά. Λοιπόν, είναι στιγμές που γονατίζω. Και λέω, Θεέ μου, εκείνη την ώρα, λέω, Θεέ μου, βοήθησέ με. Και σαν να υπάρχει το χέρι του Θεού, και το πιστεύω. Έτσι. Γιατί μέσα τα μικρά υπάρχει το. Μην περιμένεις τα μεγάλα για το χέρι του Θεού. Και έρχονται κάποιοι φίλοι, κάποιοι άγνωστοι που δεν ξέρω καν το όνομά τους. Δεν τους έχω δει ποτέ. Είναι αναγνώστες του site ή του Facebook. Δεν ξέρω καν τα πρόσωπά τους. Και μου δίνουν κουράγιο. Και λέω, η Ελλάδα υπάρχει. Εδώ λοιπόν θα μου επιτρέψεις με την κακή έννοια του όρου να εκμεταλλευτώ τη δυνατότητα που μου έδωσε σήμερα και μέσα από έναν ελληνικό οργανισμό, τον ΟΕ, που όχι απλά άρωμα, μοσχομυρίζει, μοσχοβολάει, ναι, καρύφαλο και γιασεμί. Ναι. Λοιπόν, και να βγω και να πω, όσοι είσαστε Έλληνες, ελάτε να ενωθούμε για την πατρίδα. Να κάνουμε κάτι για την πατρίδα. Ειλικρινά το λέω και το λέω και δημόσια, και γιατί δεν θέλω να νερώ αυτά τα οποία λέω, και επειδή είμαι απόλυτη σε κάποια πράγματα, δεν με ενδιαφέρουν ούτε πολιτικές θέσεις. Εγώ σκέφτηκα κάτι, Πόπη. Ούτε τίποτα. Απλώς στρατιώτης θέλω να είμαι. Αλλά θέλω στο πλευρό μου να έρθουν όσοι Έλληνες μπορούμε να ξεκινήσουμε κάτι πεντακάθαρο, ανιδιοτελές. Όχι, πρόσεξε με, Πόπη. Για την Ελλάδα, ρε γαμώτο. Να το κάνουμε πράξη. Μπορούμε να κάνουμε κάτι καλό. Να συντάξουμε ένα ωραίο κείμενο και να ζητάμε από τους πολιτικούς να τα κάνουν και να το υπογράψουμε χιλιάδες Έλληνες. Αυτό θέλω να κάνεις. Είσαι υπάλληλός μου. Εγώ σε πληρώνω. Την υπογραφή μου να τη βάλω σε κάτι το οποίο ξέρω ότι θα μου το πετάξει στα μούτρα ο πολιτικός. Θα εκτεθεί χειρότερα μετά. Άκουμε που σου λέω. Δεν είμαστε κράτος, Γιάννη. Άκουμε που σου λέω. Δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη δεν υπάρχει. Υπάρχει τρόπος. Μια πόρνη η οποία σέρνεται στα κρεβάτια των πολιτικών και των οικονομικών παραγόντων. Πρόσεξε με. Αυτό το ψήφισμα θα είναι δημόσιο. Θα εκτεθούν ανεπανόρθωτα. Αυτοί αυτό φοβούνται μόνο. Μα δεν τους ενδιαφέρει, Γιάννη. Αυτό φοβούνται μόνο, σου λέω. Αυτό φοβούνται μόνο. Άκουμε που σου λέω. Έχω γνωρίσει πολλούς. Την ξεφτύλα φοβούνται μόνο. Την ξεφτύλα. 2 εκατομμύρια Έλληνες δεν πληρώνουμε χαράτσια, εφορίες, ΔΕΕΣ. Ναι. Τα σταματάμε όλα. Ή θα κάνετε αυτό ή τα σταματάμε όλα. Ή θα κάνετε αυτό ή τα σταματάμε όλα. Ναι, και να το υπογράψουν χιλιάδες Έλληνες. Δεν θα το κάνουν, και θέλω να σου πω κάτι. Τότε είμαστε άξιοι της μοίρας μας, ρε Πόπητη. Και το συζητάμε. Άκουσε, Γιάννη, επειδή το έχω πει εδώ 5 χρόνια αυτό το πράγμα, ότι αυτή η κατάσταση θα τελειώσει με τραγωδία. Θα τελειώσει με πολύ αίμα. Το φοβάμαι κι εγώ αυτό, και να μας βγάλει ο Θεός ψεύτες και τους δύο. Μακάρι να πέσουμε έξω. Το εύχομαι με όλη μου την καρδιά. Θα χυθεί αίμα, και πρόσεξε, δεν είμαι ούτε να διανοηθεί κανείς να μου αποδώσει προσπάθεια ούτε για εμφυλίου ούτε για τίποτα. Αλλά μα δεν θα το κάνουμε εμείς. Άλλοι θα το κάνουμε. Ο ένας τον άλλον για ένα ψωμί, για ένα μπουκάλι γάλα, γιατί τα παιδιά του ενός ή του άλλου, η
ζωή του θα εξαρτάται από ένα ποτήρι. Δεν το εννοούσα έτσι εγώ. Δεν το εννοούσα από μου έτσι. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα βάλει το δικό του στρατό. Η Νέα Δημοκρατία θα βάλει το δικό του στρατό για να φέρουν φίλιο πόλεμο στη χώρα. Για να μην πάρει ο ένας από τον άλλον την εξουσία. Άκουμα που σου λέω. Αυτό είναι μέσα στα σχέδιά τους. Δεν σε ακούμε. Απέφχομαι. Το απέφχομαι με όλη μου την καρδιά. Το 99% των Ελλήνων να πει δεν πάω να ψηφίσω. Έχω φτάσει σε ένα σημείο και ρωτάω τι κάνουμε ρε παιδιά. Με ρωτάνε πάρα πολύ, κυρία Σουφλή, τι θα κάνουμε. Και εμένα με ρωτάνε. Και εμένα με ρωτάνε. Εγώ γενικώς είμαι κατά του Κοινοβουλίου. Όχι τόσο μόνο σε πρόσωπα. Λοιπόν και κάποια πρόσωπα που πραγματικά πιστεύω ότι δίνουν την ψυχή τους εκεί μέσα. Έτσι. Το θέλουν δηλαδή, αγαπάνε την πατρίδα. Τι να το κάνω όταν οι κεφαλές από τα κόμματα είναι βρώμικες. Ακριβώς. Τι να το κάνω οι κεφαλές λοιπόν είναι αυτές που είναι. Και δεν μιλάω για βουλευτές της κυβέρνησης ή του ΚΚΕ, δεν το συζητάμε εκεί. Εκεί δεν υπάρχει ελληνισμός. Εκεί δεν υπάρχει ελληνισμός. Ναι. Κάποιοι έχουν παραμείνει να έχουν μια... μέσα τους να κρατάνε ακόμα λίγο Ελλάδα. Ναι. Να κρατάνε ακόμα λίγο πίστη. Να κρατάνε ακόμα λίγο οικογένεια. Ναι. Αυτούς τους τρόπους λοιπόν, τους βλέπω ότι δεν μπορούν να κάνουν κάτι παραπάνω. Δεν μπορούν. Πόπι, άκουσέ με τώρα τι θα κάνουμε. Εγώ αυτά που θα έκαναν αν μπορούσαν να πάρουν εξουσία θα δημοσιευθούν την Κυριακή, αν δημοσιευθούν. Αν δεν δημοσιευθούν θα τα πούμε από εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα παρακάτω. Όταν έχεις διάθεση να ανεβάζεις την αδρεναλίνη σου θα με παίρνεις και θα τα λέμε. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει απλά να σε χαιρετήσω. Και θα τα ξαναπούμε την Κυριακή. Από εδώ εννοείται. Εννοείται. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Το μεσημεράκι θα είναι. Το μεσημεράκι της Κυριακής θα είναι πολύ ευχάριστο μαζί σου, Πόπι. Ένα συγγνώμη γιατί αλλιώς ήθελα να την κάνουμε αυτή την εκπομπή. Δεν με είπες πως ήθελες. Δεν με είπε. Εγώ δεν θα σε καλούσα το κέφι. Είπες να το αφήσουμε ελεύθερα. Ό,τι θέλει η Πόπιλο. Ξέρεις πόσο σε σέβομαι. Λίγο γέλιο γιατί. Είναι για γέλια η εποχή αυτή, ρε Πόπι. Είναι για γέλια. Είναι για γέλια είναι για... Για κλάματα είμαστε, για τα κλάματα, δεν είμαστε για τα γέλια. Για κλάματα είμαστε, έτσι, για γέλια και για κλάματα είμαστε. Αλλά εύχομαι πραγματικά να δει πού πάμε ο ελληνικός λαός, να δώσει ευκαιρία στους ελάχιστους που αξίζει να τη δώσει μέσα στο υπάρχον κοινοβούλιο, έστω και αν οι κορυφές είναι, ας μην είναι, έτσι. Λοιπόν, στους ελάχιστους τουλάχιστον ας ψηφίσει Έλληνες. Έλληνες και χριστιανούς Ορθόδοξους. Και χριστιανούς Ορθόδοξους. Που να το έχουν αποδείξει όμως, Παπί. Να το έχουν αποδείξει. Αλλά ξέρεις ποιοι μπαίνουν μέσα στα ψηφοδέλτια, Μισό λεπτό, αυτό είναι δεδομένο, Γιάννη. Μπορούμε να λέμε απλά επειδή. Μισό λεπτό, εδώ πήγε ο Σαϊεντολόγος ο Λοβέρδος. Να σου πω, πες του Κωνσταντίνη ότι με μία ώρα εκπομπή έτσι όπως ξεκινήσαμε δεν θα κάνουμε. Ο Σαϊεντολόγος, κύριος Λοβέρδος, να μου πηγαίνει στην εκκλησία. Κοροϊδεύουν, βρε. Εδώ πήγε ο Τσίπρας στην εκκλησία. Τώρα τι ψάχνεις. Πώς λοιπόν, επειδή πάνε οι άθεοι και δεν αντέχω άλλη προσποίηση. Κοροϊδία λοιπόν, τώρα. Άλλοι τάμπορες, άντε τώρα όλοι τους. Λοιπόν, εκ των πραγμάτων, κάποιοι γνωρίζουν ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά είναι και Έλληνες, είναι και χριστιανοί Ορθόδοξοι και έχουν και ήθος. Δεν θα τους ισοπεδώσω όλους. Αν και πολλές φορές λέω, ρε παιδιά, στη Βουλή δεν μπορεί να πέσει μία βόμβα και να τους τεινάξει και τους 301. Ναι. Μόνο πρέπει να πω κάτι. Υπάρχουν ακόμα ελάχιστοι στα δάχτυλα του ενός χεριού, δυστυχώς. Αλλά πάντοτε η ελπίδα ερχόταν μέσα από το σκοτάδι. Βέβαια. Μόνο πρέπει να πω κάτι, Πόπι μου, στον επίλογο, για να μην φάει ο κόσμος το παραμύθι περί χρεοκοπίας που μας ταΐζουν 5 χρόνια. Η λέξη χρεοκοπία στο μυαλό του Έλληνα έχει συνδεθεί με τη χρεοκοπία μιας επιχείρησης που είναι άδεια τα ταμεία και κλείνει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα στο κράτος. Τα κρατικά ταμεία δεν είναι ποτέ άδεια. Άρα δεν μπορεί να κλείσει, δεν είναι μαγαζί το κράτος για να κλείσει, ούτε τα ταμεία του να είναι άδεια. Χρεοκοπία σημαίνει πάυση πληρωμών, εξωτερικών πληρωμών. Η Ελλάδα την τελευταία φορά που χρεοκόπησε το 1932 γλίτωσε από τα χρέη της. Και τα επανέφεραν το 1964 ο Γεώργιος Παπανδρέου μαζί με τον καταραμένο, τον πατέρα της Ντόρας Μπακογιάννη. Μην πεις το όνομα. Μην πεις γιατί θα πέσουν τα μικρόφωνα κάτω, μην το πεις. Όχι. Επανέφεραν τα δάνεια που η Ελλάδα είχε σβήσει και μάλιστα στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης τα είχε σβήσει ο Μεταξάς. Και πήγαν και τα επανέφεραν.
άκουσα. Έχω στα χέρια μου την εφημερίδα Ελευθερία. Τα λέγαμε την προηγούμενη εβδομάδα που το ανακοινώνει. Εδώ με τον πρόδρομο τα λέγαμε. Και τρώνε παραμύθι ο κόσμος και πιστεύουν ότι θα χρεοκοπήσουμε. Μα δεν γίνεται. Λοιπόν, Γεώργιο Παπανδρέου. Δεν γίνεται. Τον μετέτρεψε σε γέρο της δημοκρατίας. Έλεος. Έλεος. Αυτός ο λαός, εκτός του πολύ κακή μνήμη που έχει, μάλλον ανύπαρκτη μνήμη. Δεν φροντίζουν να τα μάθουν κιόλας. Εγώ πώς τα μάθα δηλαδή. Έχει και ένα κακό. Βαπτίζει εθνάρχες και ηγέτες τους μεγαλύτερους προδότες του ελληνισμού. Ναι, ξεκινώντας από τον Βενιζέλο, συνεχίζοντας στον Κωνσταντίνο Καραμανλή, τερματίζοντας, γιατί ας πούμε εκείνη. Όλα είναι να δούμε και εθνάρχη του Σαμαρά κάποτε. Ένας ηγέτης δεν είναι αυτός ο οποίος προδίδει με τις πράξεις την πατρίδα του. Εγώ θεωρώ τον Μεταξά τελευταίο. Εσύ θεώρησε όποιον θες. Τι? Τελευταίο μεγάλο ηγέτη αυτής της χώρας. Νικόλαος Πλαστήρας. Τον Μεταξά λέω. Αποδεδειγμένα. Εγώ κρατάω αυτόν τον Νικόλαο Πλαστήρα. Και αυτός ήταν από τους καλούς ηγέτες. Τελευταίο ως πολιτικό αλλά με τεράστια αγάπη για την πατρίδα. Βέβαια, ναι, ο Μεταξάς τον Αντώνη τον Τρίτη. Κανέναν άλλο. Ο Μεταξάς σύνδεσε το όνομά του και με το τεράστιο αυτό όχι που είχε, αλλά και με το σβήσιμο των χρεών στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Καμία αντίρρηση. Κάτι που δεν το ξέρει ο κόσμος. Πώς ξέρει? Καμία αντίρρηση. Δεν το ξέρει ο κόσμος. Δεν θέλω να κάνω. Όπως δεν ξέρει. Έχω κάποια αρνητικά στοιχεία του Μεταξά. Όλοι έχουν τα θετικά και τα αρνητικά. Όλοι. Εγώ έκανα εκπομπή εδώ για το Μεταξά και είπα και τα θετικά και τα αρνητικά. Πρόσεξε με, το 8ωρο το είχα και οι συντάξεις είναι από το Μεταξά. Και κάποιους κομμουνιστές. Συμφωνώ. Άστο, δεν βάρκες, δεν τελειώνει κουβέντα ποτέ. Πόπι μου, θα πρέπει να σε χαιρετήσω. Με θλίψη το κάνω αυτή τη φορά. Την επόμενη φορά θα κανονίσεις το εξής. Δεν ξέρω πώς θα το κανονίσεις, αλλά θα το κανονίσεις. Στούντιο, ντοματούλα. Τι να τσέχω εδώ τις ντομάτες ελίτσες και κρεμμυδάκι. Και να τρώω την ώρα που μιλάμε. Ναι, ματιά μου, αλλά πρόσεξε. Ανοιχτές γραμμές για παρεμβάσεις του κόσμου. Αχα. Διότι να το κάνουμε, γιατί όχι. Πρέπει να μιλήσει. Να το κάνουμε, γιατί όχι. Πολύ ευχαρίστως. Πρέπει να νιώσει ότι έχει λόγο, έχει ύπαρξη, να σου βγάλει το... Ξέρεις, εγώ θα την έκανα μια τέτοια εκπομπή, όχι ραδιοφωνική βέβαια, τηλεοπτική. Θα καλούσα 5-6 ανθρώπους. Αχ, μην το λες, το έκανα πολλές φορές. Λαδόπολα, ντοματούλα, πρόσεξε με. σαπελίτσα και... Χωρίς λαδόπολες το έκανα. Και κρεμμυδάκι όπως παλιά και θα λέγαμε, θα μιλούσαμε πραγματικά σαν φίλοι. Όσοι πονάμε την Ελλάδα, όσοι θέλουμε αυτή η χώρα να ξαναβγεί στο φως, όχι πια άλλο σκοτάδι για αυτή την πατρίδα. Δυστυχώς έτσι είναι, αλλά δεν, το σκοτάδι μου φαίνεται θα απλωθεί χειρότερα. Λοιπόν, Πόπη μου, θα σε χαιρετήσω. Να σε καλά, Γιάννη. Πρόσεξε με, εγώ κλείνω την εκπομπή και σε ξαναπαίρνω τηλέφωνο γιατί πρέπει να πούμε κάποια πράγματα. Έγινε. για ελάχιστα λεπτά. Σε χαιρετώ μόνο. Έγινε, Γιάννη μου, καλό σου βράδυ, καλό σου βράδυ. Ναι, μπράβο, να είσαι καλά, τα λέμε σε λίγο. Και πάντα Ελλάδα. Τα λέμε σε λίγο, γεια σου. Έγινε. Αυτή λοιπόν είναι η τεράστια Πόπη Σοφλή, η πολύ καλή μου φίλη, την οποία εκτιμώ ιδιαιτέρως. Όπως και εσάς, γιατί είχατε την θέληση να μας ακούσετε και την υπομονή. Να είστε όλοι καλά. Και προσέξτε τι θα ψηφίσετε. Έλληνες και χριστιανούς Ορθόδοξους, και να το έχουν αποδείξει. Γεια σας.